Εδώ είμαστε λοιπόν και πάλι στο Δημοτικό Γήπεδο Σερών. Πανσεραϊκός Εργοτέλης. Αυτό είναι ένα από τα ραντεβού τούτης της αγωνιστικής. Σημαντικό αγωνιστικό ραντεβού σε ένα πρωτάθλημα που κάθε στροφή που αφήνει πίσω του φανερώνει και πόσο μεγάλο είναι το ενδιαφέρον που υπάρχει. Ανταγωνιστικές ομάδες, παιχνίδια που δεν μπορείς εύκολα να προβλέψεις, και αυτό είναι καλό. Ποιος μπορεί να είναι αυτός που θα επικρατήσει. Το σημερινό παιχνίδι θα το παρακολουθήσετε σε απευθείας μετάδοση από τηλεόραση του Α, σε μια προσφορά του ΟΠΑΠ. Ο κόσμος εδώ στις εξέδρες φανερώνει με τις ανοιχτές ομπρέλες κάποιοι ότι το παιχνίδι δεν γίνεται χωρίς βροχή. Απλώς δεν βρέχει πολύ. Είναι ένα ψηλόβροχο, το οποίο όμως είναι αρκετό για να κάνει λίγο βαρύ τον αγωνιστικό χώρο. Να γλιστράει η μπάλα, να παίρνει ταχύτητα περισσότερο από την κανονική. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το προσέξουν οι παίκτες και των δύο ομάδων. Μία πανοραμική άποψη του γηπέδου και πάμε στα πρώτα στοιχεία του παιχνιδιού μέχρι να έχουμε δράση. Πώς ξεκινάνε οι ομάδες. Κοταράς, Βοσκόπουλος, Καλή, Κολέν, Καλιμάνης, Δικός, Ζουτή, Απομπακαρή, Πιπίνης, Κουκουλιάς και Παγκουρά. Αυτές είναι οι πρώτες επιλογές του Γιάννη Παπακώστα στο σημερινό παιχνίδι και μια πρώτη εκτίμηση για τη διάταξη του Πανσεραϊκού με βάση την εντεκάδα την οποία έδωσε ο Έλληνας τεχνικός της σεραϊκής ομάδας λίγο πριν από την έναρξη του παιχνιδιού. Ο Παπακώστας δεν έχει γεμάτο οπλοστάσιο, δεν έχει γεμάτο οπλοστάσιο ούτε ο Νίκος Καραγεωργίου, εορτάζουν σήμερα. Αυτά όμως είναι κάτι στα οποία θα αναφερθούμε σε λίγο. Πάμε και στη σύνθεση του Εργοτέλη. Δασκαλάκης, Κεφαλούκος, Ορφανός, Γιαλούσης, Πλασνέγκερ, Ζούνιορ, Ρωμάνο, Φραγκουλάκης, Γελαδάρης, Πούτιμιρ και ο Κουνσότο. Αυτές είναι και οι επιλογές για τον Νίκο Καραγεωργίου, ο οποίος εκτός από εορτάζουν μεθαύριο έχει και γενέθλια. Και εδώ και μια πρώτη εκτίμηση για το πώς μπορεί να παραταχθεί η κριτική ομάδα. Οι δύο ομάδες έρχονται σήμερα εδώ από διαφορετικούς δρόμους, θα έλεγε κανείς. Ένα καλό ξεκίνημα για τον Εργοτέλη στο πρωτάθλημα. Από την άλλη πλευρά ο Πανσεραϊκός δεν μπήκε τόσο καλά. Σήμερα στο παιχνίδι θέλουν ωφέλη και οι δύο. Μιχάλης Ντάκος είναι ο διαιτητής στο 10ο παιχνίδι σήμερα στην διαιτητική του καριέρα στην πρώτη κατηγορία, δεύτερη σεζόν στην Super League. Οι δύο ομάδες στην καθιερωμένη χειραψία πριν από το παιχνίδι. Και πάμε αμέσως στον Κώστα Γαλβατσιώτη που είναι και αυτός στην παρέα μας, γιατί είπαμε και πριν δεν είναι γεμάτα τα οπλοστάσια και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να μας κάνει μια προσέγγιση και με το ρεπορτάζ των δύο ομάδων πριν το παιχνίδι. Καλησπέρα Κώστα. Καλησπέρα Γιάννη, καλησπέρα φίλοι τηλεθεατές. Πριν από λίγα λεπτά πέρασε από τον αγωνιστικό χώρο στις εξέδρες ο Τάντιτς, ο Σέρβος χαφ του Πανσεραϊκού, ο οποίος υποβλήθηκε σε αρθροσκόπηση τις προηγούμενες ημέρες, εκτός αποστολής, αναγκαστικά εκτός και ο Μιλένκοβιτς ως επιλογή του Παπακώστα. Δεν υπολογίζει και το Γεωργιάδη, ο οποίος είχε ενοχλήσει προσαγωγούς. Υπενθυμίζουμε ότι εκτός ομάδας έχουν μείνει ο Μπαντέα και ο Πετρόφ, των οποίων λύθηκαν τα συμβόλαια. Ο Νασιμέντο επίσης δεν υπολογίστηκε, ο Αντάντο που προέρχεται από τραυματισμό. Από την άλλη πλευρά, ο Νίκος Καραγεωργίου δεν μπορεί να υπολογίσει τους τραυματίες Κορδονούρη, Χίμπλικερ, ούτε και το Μαουρίτσιο. Αλλαγές και από τους δύο προπονητές, όπως είπες και εσύ, θα τα δούμε στον αγωνιστικό χώρο. Για τον Πανσεραϊκό βεβαίως έχει σημασία το γεγονός ότι ο Απομπακάρη έκανε έναν αγώνα δρόμου μετά τον τραυματισμό του στο παιχνίδι της προηγούμενης αγωνιστικής με τον Άρη. Μια προετοιμασία μετεποδίων για τον πολύ σημαντικό, πολύτιμο χαφ της σεραϊκής ομάδας. Μπορεί να δώσει το παρόν, είναι στην εντεκάδα του Πανσεραϊκού, παίρνει θέση κανονικά, φανέλα βασικού. Και να εδώ ένα πολύ όμορφο πλάνο. Σας είπαμε, εορτάζουν σήμερα ο προπονητής του Εργοτέλη. Μια πολύ ωραία στιγμή η σεραϊκή ομάδα, η οποία δεν το αφήνει αυτό έτσι, δεν το προσπερνά. Τιμά και εύχεται στον προπονητή του Εργοτέλη τα καλύτερα. Εδώ οι δύο τερματοφύλακες, ο Κοταράς και ο Δασκαλάκης, με τις επιδόσεις τους να τους συνοδεύουν, προετοιμάζονται και αυτοί για ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι. Συγκρατήστε κάποια νούμερα. Ο Πανσεραϊκός δεν έχει κερδίσει σε κανένα από τα προηγούμενα 5 παιχνίδια που έδωσε στην έδρα του. Σήμερα είναι το 6ο, θέλει οπωσδήποτε νίκη. Είναι λογικό να το ζητά με μια τέτοια στατιστική επίδοση. Πανσεραϊκός, ο οποίος επίσης προέρχεται από 7 παιχνίδια χωρίς νίκη στο πρωτάθλημα. Από την άλλη πλευρά σας είπαμε ότι δεν είναι και τόσο ίδιοι οι δρόμοι των δύο ομάδων. Ο Εργοτέλης ξεκίνησε καλύτερα. Έχει αυτή τη στιγμή 16 βαθμούς στο πρωτάθλημα. Ο Πανσεραϊκός είναι στους 9. Ο Εργοτέλης πλην όμως δεν έχει κερδίσει τα προηγούμενα 3 παιχνίδια που έδωσε για το πρωτάθλημα. Άρα λοιπόν και αυτός δεν μπορεί να πει εύκολα ότι δεν τον ενδιαφέρει το σημερινό παιχνίδι. Υπάρχουν κίνητρα και για τους δύο
Και η θεωρία λέει ότι πάμε για ένα πολύ όμορφο παιχνίδι εδώ στις Σέρρες. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει η ανάγκη των βαθμών, τούτη βαθμοθυρία που καμιά φορά αλυσοδένει τα πόδια με το άγχος, όμως το κίνητρο υπάρχει και για τους δύο. Ο Εργοτέλης, ο οποίος είναι στην πρώτη επίθεση του παιχνιδιού. Προσπάθεια από τον Πλασνέγκερ, μάλλον η Μιτελής. Και το πλάγιο out για τον Πανσεραϊκό. Μπορούμε να εστιάσουμε την προσοχή μας μεταξύ άλλων έτσι για το ξεκίνημα και στο κέντρο της άμυνας του Εργοτέλη, εκεί όπου οι απουσίες του Χίπλιγκερ και του Μαουρίσιο αλλά και του Κέννεντι μπορούν να δημιουργήσουν ίσως κάποιο πρόβλημα. Πάντως αναγκαστικά κάποιες αλλαγές από τον Νίκο Καραγεωργίου, χωρίς βεβαίως να υποτιμούμε και την αξία των παιδιών που επιλέχθηκαν και θέλουν να κάνουν το καλύτερο και για τον Εργοτέλη, ξεκινώντας αυτό το παιχνίδι ως βασική. Το φάουλ που κερδίζει ο Ρωμάνο το είδατε σε επανάληψη στον χώρο της μεσαίας γραμμής. Ίσως γι' αυτό ο Νίκος Καραγεωργίου, επειδή έχει αναγκαστικά νέα πρόσωπα στο κέντρο της άμυνας, να τραβά σε ρόλο λίμπερο, ελεύθερο παίχτη τον Ορφανό, βάζοντας έναν ακόμη παίχτη εκεί στον κάθετο διάδρομο της άμυνας του. Φάουλ του Ζουντί. Εδώ. Και ξανά η προηγούμενη φάση. Η μονομαχία του Ζουντί με τον Γελαδάρη. Όλος ο Πανσεραϊκός τώρα είναι από το σημείο που έχει στηθεί η μπάλα και προς την εστία του Κοταρά. Προωθούνται και υψηλή της άμυνας του Εργοτέλη. Εκτελείται το φάουλ, καλοχτυπημένο. Ο Κουνσότο ήταν εκεί και ροφυλακτούσε, του πήρε την κουκιά από το στόμα. Ο Καλή. Να ο Νιγηριανός. Κοταράς που ανησύχησε, όμως ο Καλή πέταξε την μπάλα κόρνερ. Το πρώτο του παιχνιδιού. Στη γωνία ο Φραγκουλάκης. Εκτελείται το κόρνερ. Περνάει από αρκετό κόσμο η μπάλα. Κοταράς, επικίνδυνη φάση, Ορφανός. Έγινε επικίνδυνος, ο Κοταράς είχε απάντηση. Δεύτερο σερί κόρνερ για τους φιλοξενούμενους. Ξανά η προηγούμενη φάση. Περνάει από αρκετό κόσμο η μπάλα. Κοταράς, αν την άφηνε θα την έβλεπε στα δίχτυα, γι' αυτό ενήργησε σωστά. Ένα ακόμη κόρνερ για τον Εργοτέλη. Διώχνει ο Κουκουλιάς που γύρισε να βοηθήσει. Εργοτέλης μένει μπροστά. Ένα ακόμη γέμισμα. Καλιμάνης τώρα. Κουκουλιάς μακριά, Ζουντί δεν προλαβαίνει. Από μια άλλη κάμερα η πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι. Η κεφαλιά του Ορφανού. Λάθος τώρα, ο Κουνσότο είναι σε πλεονεκτική θέση. Πλασάρι out. Πολύ μεγάλη στιγμή εδώ για τον Εργοτέλη. Το λάθος του Πανσεραϊκού ήταν βούτυρο στο ψωμί του Νιγηριανού, που δείχνει να τραυματίζεται σε αυτή την σύγκρουσή του με τον Κοταρά. Δείτε πόσο μεγάλη ευκαιρία εδώ για τον Εργοτέλη. Ο Κουνσότο με τα 6 γκολ μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα δεν έκανε εδώ σωστή επιλογή. Μάλλον με το καλάμι βρήκε την μπάλα και όχι με το κούτεπιέ. Ήταν γρήγορη και η έξοδος από τον Κοταρά. Ξανά και ξανά η προηγούμενη φάση. Η πρώτη πολύ μεγάλη στιγμή στο παιχνίδι, σε αυτό το τέτα-τέτ. Το Κουνσότο σε αυτή τη μονομαχία των δύο αρχηγών. Κοταράς, ο οποίος τεστάρει λίγο και το πόδι του από την προηγούμενη μονομαχία με τον Κουνσότο. Δεν φαίνεται να έχει κάποιο πρόβλημα. Ο Πανσεραϊκός τώρα στην αντίπερα όχθη με Ζουντί. Αλλάζει με Παγκουρά. Να ο Μπακαρί. Κινητήριος μοχλός για τον Πανσεραϊκό. Πολύ σημαντικός παίχτης για την ομάδα του Γιάννη Παπακώστα. Σταματάει η φάση ως offside στον Κουκουλιά. Να και ο πάγκος του Εργοτέλη. Στη γωνία ο Καραγεωργίου.
Στο κέντρο της άμυνας για τον Εργοτέλη ο Κεφαλούκος με τον Γιαλούση, με την βοήθεια και του Ορφανού. Από την άλλη πλευρά, στο κέντρο της άμυνας του Πανσεραϊκού έχουμε και εκεί αλλαγές. Σας είπε ο Κώστας Καλβατσιώτης για λόγους τακτικής. Ο Μιλένκοβιτς είναι εκτός εντεκάδας. Δυνατή μονομαχία, Ζουντί, Πλάσνεγκερ. Ξανά η προηγούμενη φάση, με πόση δύναμη πάει πάνω στην μπάλα ο Ζουντί. Πιπίνης τώρα. Το πλάγιο out είναι για τον Εργοτέλη. Πλάσνεγκερ που δείχνει ακόμη εκνευρισμένος από την προηγούμενη μονομαχία με τον Ζουντί. Γι' αυτό πάει προς το μέρος του ο Ντάκος. Να τον ηρεμήσει. Και ο Αυστριακός αριστερός, δεξιός με συγχωρείτε, back του Εργοτέλη. Παραχωρεί τώρα το πλάγιο out. Αμπουμπακαρί δεν είχε σταματημένη την μπάλα όταν εκτέλεσε το φάουλ. Επανάληψη. Ενώ εσείς προλάβατε να δείτε τον Μπαγκουρά, το βαρύ πυροβολικό θα μπορούσαμε να πούμε της επίθεσης του Πανσεραϊκού. Το γέμισμα διώχνει ο Γελαδάρης, ο Γκουνσότο. Θυμίζουμε έχασε την πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Εργοτέλη μερικά λεπτά πριν. Να εδώ από Μπακαρί κάνει αυτό που ξέρει πολύ καλά, να κλέβει μπάλες στο σουτ. Πολύ καλή στιγμή και για τον Πανσεραϊκό. Εκατοστά η μπάλα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Δασκαλάκη. Νάτος ο Αμπουμπακαρί. Και με μια αντίθετη λήψη, πως πολύ όμορφα έκλεψε την μπάλα από τον Ζούνιορ, δοκίμασε και το δεξί. Η μπάλα πέρασε out. Φάουλ του Κεφαλούκου στον Μπαγκουρά. Δικόζης γρήγορα. Πλάσνεγκερ κόβει εύκολα. Ζούνιορ. Δικόζης. Περιμένει ο Κουκουλιάς. Δικόζης ήθελε να βρει Μπαγκουρά. Βγαίνει ο Δασκαλάκης. Μπλοκάρει την μπάλα. Δασκαλάκης και Πλάσνεγκερ. Οι δύο παίκτες του Εργοτέλη που έχουν παίξει όλα τα παιχνίδια μέχρι τώρα. Ενώ εδώ έχετε την ευκαιρία να διαπιστώσετε και εσείς κάτω από ποιες καιρικές συνθήκες διεξάγεται η αναμέτρηση. Παρακολουθείτε από το Δημοτικό Γήπεδο των Σερών σε απευθείας μετάδοση από τηλεόραση του Αλφα σε προσφορά του ΟΠΑΠ. Παπακώστας όρθιος στη βροχή. Θα έλεγε κανείς, ας μας επιτραπεί, η καρδούλα του το ξέρει πόσο πολύ θέλει και ο ίδιος και η ομάδα του να φτάσουν σε μια εντός έδρας νίκη μετά από πολλά παιχνίδια. Να έχει κερδίσει ακόμη ο Πανσεραϊκός στο γήπεδο του. Πιπίνης, ξαφνικός σούτ, ο Δασκαλάκης έδειξε να ευνηδιάζεται. Άργησε να αντιδράσει, η μπάλα πάντως πέρασε out. Από το replay πάντως φαίνεται ότι μάλλον θα την προλάβαινε αν έπαιρνε πορεία προς την εστία παρά την αργή αρχική αντίδραση. Πλάσνεγκερ. Διπλό φάουλ από Δικόζη και από Μπακαρί. Εδώ Αυστριακός. Ζούνιορ στη στημένη μπάλα, μοιράζονται τα ζευγάρια στην περιοχή του Πανσεραϊκού. Με πολύ φάλτσο έφυγε η μπάλα από το δεξί του Βραζιλιάνου. Ο Κουνσότο, ένα ακόμη γέμισμα. Κοταράς δεν συνεννοείται καλά με τον Μπαγκουρά. Αν δεν υπάρχει υπόδειξη offside από το Σαραϊδάρη, δεν ξέρω τι μπορεί να έδειξε ο Ντάκος. Εν πάση περιπτώσει σταμάτησε τη φάση. Δεν υπάρχει εδώ offside. Δεν σηκώθηκε σήμερα το Σαραϊδάρη, όπως μου λέει και ο Κώστας Καλβατσιώτης. Επιθετικό το φάουλ τώρα. Πού έγινε επιθετικό φάουλ?
ίσως να χρέωσε την κίνηση του Μπούντιμιρ. Όπως και να έχει, είναι μια φάση που πέρασε, να μην μείνουμε περισσότερο σε αυτή. Αυτό είναι που σας λέγαμε για τον Πανσεραϊκό, πόσο μεγάλη ανάγκη έχει μια εντός έδρας νίκη. Ο Πανσεραϊκός, ο οποίος θέλει κάποια στιγμή να αρχίσει να θωρακίζει το γήπεδο. Πέρασαν αρκετά παιχνίδια. Από την άλλη πλευρά, ο Εργοτέλης με δύο πάρα πολύ σημαντικά διπλά. Στην πρεμιέρα πέρασε από την Κομοτηνή, κερδίζοντας τον Πανθρακικό, πριν ακόμη ζεσταθεί, ας το πούμε έτσι, η ομάδα της Κομοτηνής και παίρνει σιγά σιγά βαθμούς που την έχουν φέρει αρκετά ψηλά στη βαθμολογία. Με 18 μέχρι τώρα, παραπάνω από ό,τι έχει ο Εργοτέλης. Ο Εργοτέλης, ο οποίος κέρδισε τον Πανθρακικό στην πρεμιέρα. Και βέβαια το δεύτερο διπλό της κριτικής ομάδας στο ΑΚΑ, σε εκείνο το πολύ καλό παιχνίδι του Κουτσιανικούλη απέναντι στον Παναθηναϊκό. Καλή. Βρήκε χώρο, προωθήθηκε. Τώρα είναι ο Εργοτέλης με τον Πλαστνέγκερ. Από Μπακαρί. Σε διπλή καλή προσπάθεια βγάζει τον Παγκουρά. Με τον Κεφαλούκο ο Παγκουρά βρίσκει από Μπακαρί. Φάουλ από τον Ρωμάνο. Ένα φάουλ για τον Πανσεραϊκό. Φέρνει αρκετό κόσμο στην περιοχή του Δασκαλάκη. Ο Δικόζης θα είναι ο εκτελεστής. Το γέμισμα. Βγαίνει ο Δασκαλάκης, η μπάλα απομακρύνεται. Πανσεραϊκός που θέλει να μείνει μπροστά. Με τον Καλιμάνι, πλάγια στο Δικόζη. Κουκουλιάς δεν συνεργάστηκε με Παγκουρά. Πάμε στον Κώστα Καλβάτσικο. Ένα πολύ ενδιαφέρον ζήτημα είναι αυτό που έθιξες προηγουμένως με την πολύ καλή ενέργεια του Αμπουμπακάρη στην αριστερή πτέρυγα, στην οποία λείπει ο Τάντιτς για το Πανσεραϊκό. Ο Αμπουμπακάρη, εκτός από τον άξονα, αναγκάζεται να έρχεται συχνά και στα πλάγια να δώσει λύση στην αριστερή πτέρυγα στη μεσαία γραμμή, στην οποία δεν μπορεί βέβαια να βοηθήσει τόσο πολύ ο Πιπίνης, που πρέπει να έχει το νου του και στα μετώπιστεν. Είναι ένα καλό παιχνίδι πάντως μέχρι τώρα, πλησιάζοντας προς το 14. Οι δύο ομάδες έχουν απλωθεί νωρίς στο γήπεδο. Νάι προς την Ιμπάλια για τον Παγκουρά. Κεφαλιά, Δασκαλάκης, μπλοκάρει. Φάση δεν θα καταμετρηθεί, δεν θα καταγραφεί ποτέ. Υπήρχε υπόδειξη στο βάθος από τον Γουριώτη, το δεύτερο βοηθό από τη Φιώτιδα, για offside. Ξανά η προηγούμενη φάση. Μόνο υπόθεση εργασίας μπορεί να κάνει κάποιος. Δεν είναι δυνατόν βέβαια και οι κάμερες το offside να τα πιάνουν όλα. Είναι συγκεκριμένες οι θέσεις που παίρνουν, ώστε να καλύπτουν όσο το δυνατόν μεγαλύτερο εύρος. Τώρα στην προηγούμενη φάση δεν μας βοήθησε το replay. Γιαλούσης η προσποίηση, η απομάκρυνση. Μπούντιμιρ κυνηγάει. Κοταρά σε ετοιμότητα. Έφυγε στην πλάτη του Καλή. Ο Κροάτης εδώ, νάτος, ο επιθετικός του Εργοτέλη. Μαζί με τον Ογκουσότο σηκώνουν το βάρος της επίθεσης για τους φιλοξενούμενους. Φάουλ τώρα του Ορφανού στον Παγκουρά. Είναι ξεκάθαρο βεβαίως ότι ο Ορφανός είναι ο ελεύθερος παίκτης στην άμυνα του Εργοτέλη. Και κοντά του έχει δύο κεντρικούς αμυντικούς, τον Κεφαλούκο και τον Γιαλούση, που πάνε σε Κουκουλιά και Παγκουρά. Ζουντή θα δοκιμάσει από εκεί. Αρκείται σε ένα γέμισμα. Η μπάλα περνάει out, ενώ η βροχή δυνάμωσε αρκετά σε σχέση με το πώς ήταν οι καιρικές συνθήκες πριν από το παιχνίδι. Ο Παπακώστας δείχνει να μην καταλαβαίνει από αυτά. Παραμένει όρθιος μπροστά στον πάγκο του και ήδη βρεγμένος. Απ' την άλλη ο Καραγεωργίου για τον Εργοτέλη. Κάθεται ήρεμος στην γωνιά του. Ο Κουνσότο. Πρόλαβε ο Βοσκόπουλος. Το πλάγιο out είναι για τον Πανσεραϊκό.
Τώρα το πλάγιο out για τον Εργοτέλη. Είναι το πρώτο παιχνίδι που η ιστορία θα καταγράψει μεταξύ των δύο ομάδων σε επίπεδο πρώτης εθνικής. Δεν έχουν ξανασυναντηθεί ποτέ. Οι προηγούμενες τους αναμετρήσεις δεν ήταν σε επίπεδο πρώτης κατηγορίας. Η πιο πρόσφατη πάντως εδώ στις Σέρρες ήταν για την Β' Εθνική, άνοιξη του 2006, 1-1. Με τον Ογκουνσότο να έπαιζε και τότε στον Εργοτέλη. Μάλιστα είχε σκοράρει. Αλλάξαν βέβαια πάρα πολύ οι δύο ομάδες από τότε. Έτσι ολοκληρώνοντας τα της παράδοσης, να προσθέσουμε απλά ότι ενώ εδώ υπάρχει φάουλ από τον Πλασνέγκερ και νομίζω σωστά και η πρώτη κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι προς τον Αυστριακό. Για αυτό το κράτημα πάνω στον Πιπίνη. Λέγαμε για την παράδοση και κλείνουμε με αυτό ότι ο Πανσεραϊκός σε όλες τις αναμετρήσεις που έχει δώσει σε επίπεδο πρωταθλήματος με τον Εργοτέλη, αλλά και σε επίπεδο κυπέλου δεν έχει κερδίσει. Φάουλ για τον Πανσεραϊκό. Αμπου Μπακαρί. Φέρνει μπάλα στα καρέ του Δασκαλάκη με γροθιές. Διώχνει μακριά Καλιμάνης. Ζυγίζει το σουτ. Το έκανε. Πρόλαβε την κόντρα ο Φραγκουλάκης. Πλάγιο out για τους γηπεδούχους. Καλιμάνης άλλαξε με τον Μπαγκουρά. Ένα ακόμη πλάγιο out. Γκουγκουλιάς. Κυνήγησε τη φάση. Ζητάει κόρνερ ο Καλιμάνης. Είναι άλλη η υπόδειξη του Γουριώτη. Είναι out και η κάρτα από τον Ντάκο. Ενώ εσείς ξαναβλέπετε την προηγούμενη φάση για να βγάλετε τα συμπεράσματά σας αν ήταν out η κόρνερ. Πάντως εδώ είναι ο Καλιμάνης, το όνομα του οποίου μπήκε στο μπλοκάκι του Ντάκου μαζί με αυτό του Πλάσνεγκερ. Η δεύτερη κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι, πρώτη για παίχτη του Πανσεραϊκού. Από Μπακαρί σε πολύ δυνατή μονομαχία με τον Κεφαλούκο. Θα έχουν να δώσουν κι άλλες οι δυο τους, μιας και ο Γιαλούσης πάει περισσότερο εκεί που κινείται ο Γκουγκουλιάς, ο άλλος επιθετικός δηλαδή των γηπεδούχων. Φάουλ, ο Διγκόζης απευθείας, ο Γκουνσότο, κόρνερ. Πλησιάζουμε προς το 20. Σκορ δεν υπάρχει στις Σέρρες. Υπάρχει πάντως η διάθεση και από τους δύο. Να μην αφήσουν το παιχνίδι να φύγει από τον έλεγχό τους. Δικόζει στη γωνία για αυτό το κόρνερ του Πανσεραϊκού. Καλοχτυπημένο, διώχνει ορφανό σε κέρια θέση. Ζουντί, δεν του βγήκε η προσποίηση. Πιπίνη στο αριστερό, η μπάλ out. Εδώ αριστερός μπακ του Πανσεραϊκού. Βεβαίως για τους γηπεδούχους, όπως μας είπε και ο Κώστας Χαλβατσιώτης, είναι πολύ σημαντική η μη συμμετοχή του Τάντιτς που την προηγούμενη Τετάρτη υποβλήθηκε σε αρθροσκόπηση. Ένας πολύτιμος παίχτης για τον Πανσεραϊκό, ενώ εδώ οι δύο πρώτοι σκόρερ. Καθένας για την ομάδα τους, ο Γκουνσότο και Μπαγκουράτα, το βάρη πυροβολικό για τους δύο στην επίθεση. Σε ένα πολύ όμορφο συνδυαστικό πλάνο του σκηνοθέτη μας. Με αυτά και με αυτά είμαστε δευτερόλεπτα πια μετά το 20ο λεπτό, χωρίς να έχει αλλάξει τίποτα στο παιχνίδι. Αμπουμπακαρί στον Γκουγκουλιά, το γέμισμα είναι ο Ζουντί, μόνος του
Πρόλαβε ο Ορφανός. Καλιμάνης μένει κάτω, αφήνει ο Ντάκος το παιχνίδι να συνεχιστεί. Και τηρώντας το fair play, ο Φραγκουλάκης πετάει την μπάλα σε πλάγιο out. Ξανά η προηγούμενη φάση. Δεν φαίνεται εδώ σε μια δεύτερη και τρίτη ανάγνωση να υπάρχει κάτι. Ο Φραγκουλάκης πάντως πέταξε την μπάλα σε πλάγιο και τώρα οι γηπεδούχοι την επιστρέφουν στους φιλοξενούμενους. Πάμε στον Κώστα Χαλβασιώτη. Πρώτες οδηγίες, βέβαια όχι αυτή τη στιγμή και λίγα λεπτά πιο πριν από τον κύριο Παπακώστα, ήταν μεγαλύτερη πίεση στην μεσαία γραμμή και γενικότερα όλη η ομάδα του Πανσεραϊκού να πιέσει τους αντιπάλους να πάρει μπάλες για να προχωρήσει μπροστά. Παγκουράς τρώνει στον Αμπουακαρί. Οι δύο πιο ρεξάτοι μέχρι στιγμής παίχτες του Πανσεραϊκού μέσω επιθετικά συνδυάστηκαν. Τώρα είναι ο Πιπίνης πάνω στον Πλασνέγκερ. Κακή σέντρα. Ρωμάνο. Με καλή τεχνική ο Αργεντινός κράτησε την μπάλα ψύχραιμα. Μέχρι στιγμής το κακό, ας το πούμε, για τις δύο ομάδες δεν έχουν μπει πάρα πολύ οι χαφ στο παιχνίδι. Δηλαδή δεν περνάει η μπάλα πολύ από το κέντρο για να υπάρχει μια σωστή επίθεση. Προτιμούν ξαφνικές μπαλιές από την άμυνα προς τα μπρος. Να και ο Πέτρος Θοδωρίδης παρακολουθεί με αγωνία το παιχνίδι. Συζήτηση στην εξέδρα και μεταξύ των θεατών. Και ο Κώστας Ορφανός, πατέρας βεβαίως του Δημήτρη που παίζει τον Εργοτέλη. Φάουλ τώρα του Ρωμάνο πάνω στον Πιπίνη. Ανεβαίνει ο Πανσεραϊκός, όλοι οι γηπεδούχοι περισσότεροι προς την περιοχή του Δασκαλάκη. Μία ακόμη μονομαχία Παγκουρά και Κεφαλούκου. Βοσκόπουλος έκανε κίνηση ο Καλιμάνης. Δεν πήρε την μπάλα όπως θα ήθελε. Διώχνει ο Ορφανός. Μπούντιμιρ. Από κοντά ο Καλή. Μέχρι στιγμής του βγαίνει του Καραγεωργιού η τοποθέτηση του Ορφανού σε έναν ελεύθερο ρόλο στην άμυνα. Καθαρίζει τις μπαλιές προς τα μετώπιστα του Εργοτέλη. Εδώ ο Ζούνιορ δεν μπόρεσε να βρει τον Μπούντιμιρ. Πλάγια για το Πανσεραϊκό, Πιπίνης. Πάμε στον Κώστα Χλεβατσιώτη. Συνέχεια αυτό που λέγαμε πριν, έβαλε και τις φωνές πριν από λίγο ο Γιάννης Παπακώστας. Βγείτε στην μπάλα πιο γρήγορα. Ακόμα και τώρα που είδε να ανεβαίνει ο Εργοτέλης, επέμεινε προσοχή. Πιέστε περισσότερο για να πάρουμε την μπάλα για να ανεβούμε. Πλασνέγκερ προωθήθηκε, τον ακολουθεί ο Πιπίνης στη σέντρα, τον Αυστριακό σε ετοιμότητα. Ο Κοτάρας. Καλή σε μια ακόμη πολύ ωραία προσπάθειά του στο παιχνίδι. Ο Ζουντή ανέβηκε και ο Καλιμάνης. Ο Ζουντή κρατά τώρα Καλιμάνης με το εξωτερικό η σέντρα εκεί που διώχνει ο Γιαλούσης. Ένα ακόμη γέμισμα από τον Καλή Ζούνιορ αυτή τη φορά προς Πλάσνεγκερ. Γιαλούσης βρίσκει τον Ρωμάνο. Βγήκε η τρίπλα πάνω στον Διγκόζη και η μπροστινή παλιά στον Ογκουσότο που είναι γρήγορος, όχι όμως τόσο για να προλάβει αυτή την παλιά. Η βροχή δεν πτώει και τους οργανωμένους του Πανσεραϊκού. Όρθιοι δίνουν ρυθμό
στην ομάδα και περιμένουν από αυτήν καλύτερες επιδόσεις στο τερέν. Τώρα το φάουλ του Γιαλούση πάνω στον Γκουκουλιά και ξανά η προηγούμενη φάση. Το φάουλ φέρνει αρκετό κόσμο προς την εστία του Δασκαλάκη. Πάνω στην μπάλα ο συνήθως ο Μπακαρί με το Διγκόζι. Ο Μπακαρί το εκτελεί. Φάουλ του Παγκουρά τώρα στον Ορφανό. Με το δεξί χέρι ο Παγκουρά στηρίχτηκε στον ώμο του παίχτη του Εργοτέλη. Σωστή υπόδειξη από τον Ξανθιώτη ρέφερη, τον Τάκο. Παρακαλούνται οι κάτοχοι των αυτοκινήτων ΕΡΟΜΗ 7900 και ΙΖΖ 5446 να πάρουν τα αυτοκίνητά τους, διότι εμποδίζουν στο πάρκινγκ πίσω από την θύρα 5. Επαναλαμβάνω. Μπούντιμιρ αρκετά πίσω, εκεί που δεν μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνος. Πλασνεγκέρ. Ένα ακόμη γέμισμα. Διώχνει ο Κοταράς. Φάουλ τώρα του Ζούνιορ στον Άπου Μπακαρί και η δεύτερη κίτρινη κάρτα σε παίχτη του Εργοτέλη μετά από εκείνη που είχε δει αρκετά λεπτά νωρίτερα ο Πλάσνεγκερ. Βραζιλιάνος ο Ζούνιορ, γνώριμη φιγούρα στην ομάδα του Εργοτέλη. Καλή. Είναι έτοιμος να εκτελέσει αυτό το φάουλ για τον Πανσεραϊκό. Ανταποκρίθηκε η άμυνα του Εργοτέλη. Ζούνιορ σε μια ακόμη απόκρουση. Φάουλ τώρα για τους γηπεδούχους. Γρήγορα ο Ζουντή στον Καλιμάνι. Και ένα ακόμη γέμισμα. Από Μπακαρί κάνει το σουτ. Κακό. Η μπάλα περνά. Όσο δεν μπαίνουν πολύ στο παιχνίδι χαφ για τον Πανσεραϊκό και οι γηπεδούχοι καταφεύγουν σε γεμίσματα, έχουμε την εντύπωση, χωρίς να είμαστε βεβαίως προπονητές ή να δικαιούμαστε αυτό το τίτλο, ότι θα είναι εύκολο το έργο της άμυνας του Εργοτέλη. Ψηλός και δυνατός βέβαια ο Παγκουρά, πλην όμως έχει φροντίσει ο Εργοτέλης να περιμένει αυτές τις ψηλές μπαλιές προς τον επιθετικό των γηπεδούχων. Το πλάγιο out είναι για τους φιλοξενούμενους. Πλασνέγκερ είναι έτοιμος να το εκτελέσει. Φάουλ στον Άπου Μπακαρί από τον Ζούνιορ, που υποτικά ζητά συγγνώμη από τον αντίπαλό του. Δικόζης πάνω στην μπάλα. Παγκουρά αυτή τη φορά πήρε την κεφαλιά, πήρε σωστά τα βήματα, κέρδισε τους αντιπάλους του, έστειλε όμως την μπάλα out. Παγκουρά, ο οποίος είχε χαρίσει το τρίποντο νίκης του Πανσεραϊκού εκτός έδρας στον Θρασίβουλο. Είχε σκοράρει και στην Ξάνθη. Είχε σκοράρει και εδώ εντός έδρας με τον Όφη. Τα δύο τελευταία γκολ όμως δεν ήταν ικανά να δώσουν βαθμό στη σεραϊκή ομάδα. Η προσπάθεια του Ζουντή απέφερε ένα φάουλ στον Πανσεραϊκό και μια ακόμη ευκαιρία για τους γηπεδούχους να ζητήσουν κάτι από μια στημένη φάση.
Δικόζης με πολύ δύναμη στο δεύτερο δοκάρι, εύκολα ο Δασκαλάκης. Ο Εργοτέλης, ο οποίος μοιάζει να θέλει αυτό τον ρυθμό στο παιχνίδι, αυτό το τέμπο. Εδώ είναι τώρα ο Φραγκουλάκης που σημαδεύει τον Ογκουνσότο. Εύκολα ο Καλή τον νικά στον αέρα και ο Πιπίνης διώχνει απρόσεκτα όμως πάνω στον Πλάσνικερ Ρωμάνο. Φραγκουλάκης, Γιαλούσης, κακή παλιά. Σε έναν χώρο που δεν υπάρχει συμπαίκτης του, πλάγιο out για τον Πανσεραϊκό. Αμπακαρί. Πίσω στον Καλέν, τον έναν από τους δύο Γάλλους στην εντεκάδα του Πανσεραϊκού. Τώρα Βοσκόπουλος, ο άλλος στόπερ των γηπεδούχων. Κακό κοντρόλ από το Κουκουλιά και δυνατή μονομαχία, δυνατές μονομαχίες στο χώρο του κέντρου. Φάουλ για τον Εργοτέλη. Και μικρή διακοπή στο παιχνίδι, ενώ εσείς ξαναβλέπετε την προηγούμενη φάση. Είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο ο Φραγκουλάκης. Τώρα σηκώθηκε ο παίκτης της κριτικής ομάδας. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Τα νούμερα του παιχνιδιού, τα πιο σημαντικά από αυτά, στο δεξιάκρο της οθόνης σας. Ο χρόνος και το 0-0 που σφραγίζει μέχρι τώρα τις προσπάθειες των δύο αντιπάλων. Φραγκουλάκης, δεν πέρασε η κάθετη για το Ρωμάνο. Καλιμάνης βρίσκει το Δικόζη. Ανοιχτό κοντρόλ, πλάγιο out για τον Εργοτέλη. Γελαδάρης. Διώχνει ο Καλιμάνης. Κουκουλιάς κατέβασε, υποπίεση, κερδίζει το πλάγιο out για την ομάδα του. Να εδώ ο Κουκουλιάς επιστρέφει βασικός στην εντεκάδα του Πανσεραϊκού. Την προηγούμενη αγωνιστική είχε περάσει ως αλλαγή στο παιχνίδι στο Κλεάνθης Βικελίδης με τον Άρη. Φραγκουλάκης. Ο Ζουντί τον πιέζει. Πλασνέγκερ με τη μία για Μπούντιμιρ. Κεφαλιά πάσα για ο Γκουνσότο. Ο Γκουνσότο στο σούτι μπαλάουτ. Μία ακόμη πολύ σημαντική στιγμή για τον Εργοτέλη, με πρωταγωνιστή και πάλι τον Γκουνσότο. Δεύτερη φορά στο σημερινό παιχνίδι που βρίσκεται σε θέση βολής. Χάνει και αυτή την ευκαιρία. Μπορεί να μην ήταν τόσο καλή όσο η πρώτη του όταν ήταν σε ένα τετατέτ καθαρό με τον Κόταρα, όμως και εδώ ήταν σε θέση που μπορούσε να απειλήσει ουσιαστικά αν ήταν πιο προσεκτικός. Αυτό είναι που θέλει να κάνει ο Εργοτέλης μέχρι στιγμής στο παιχνίδι, τουλάχιστον αυτό δείχνει, να μην έχει προβλήματα στην άμυνα και από εκεί και μετά με γρήγορες παλιές κυρίως προς τον Ογκουνσότο να απειλήσει τον Κόταρα. Πλασνέγκερ στο γέμισμα, εύκολα ο Καλέν. Κουκουλιά στον Αμπακαρί. Πιπίνης, Δικόζης, αλλάζουν την μπάλα. Πιπίνης ξεκινάει μια κούρσα. Από πίσω φάουλ τώρα του Γιαλούση στον Κουκουλιά. Δικόζης γρήγορα. Αμπακαρί.
Λάθος από τον Κουκουλιά. Ρωμάνο ψάχνει στήριγμα, κερδίζει το φάουλ. Ίσως το καλύτερο που θα μπορούσε να πάρει από την προηγούμενη φάση. Κουκουλιάς. Καλιμάνης μόνος του περιμένει την μπάλα και εκεί πήγε. Η πάσα από τον επιθετικό του Πανσεραϊκού. Μπακουρά. Δεν έγινε κάτοχος της μπάλας. Ο Πανσεραϊκός που θέλει να μείνει μπροστά. Δεν συνεργάστηκαν ο Μποκαρή με τον Κουκουλιά και τώρα ο Μπούτιμιρ φεύγει μπροστά. Ο Καλή διάβασε σωστά τη φάση. Έκοψε πλην όμως με φάουλ, όπως είναι η υπόδειξη από τον διαιτητή, με τη σύμφωνη γνώμη και του πρώτου βοηθού του Σαραϊδάρη. Αν ερμήνευσα σωστά την κίνηση του Σαραϊδάρη, ήταν και αυτός που υπέδειξε το φάουλ. Φραγκουλάκης στην εκτέλεση του φάουλ για τον Εργοτέλη. Γιαλούσης, Ρωμάνο, ανεβαίνει ο Γελαδάρης. Ρωμάνο κρατάει την μπάλα, έχει στήριγμα εκεί κοντά τον Γελαδάρη που άφησε τη θέση του ως αριστερός μπακ. Έγινε εξτρέμ, προωθήθηκε, κέρδισε το πλάγιο out για την ομάδα του. Φραγκουλάκης. Εκεί που πάει η μπάλα είναι σε πλεονεκτικότερη θέση ο Βοσκόπουλος από τον Μπούτιμιρ. Την αφήνει ο αμυντικός του Πανσεραϊκού για να περάσει out. Να εδώ ο Βοσκόπουλος. Πάμε στον Κώστα Χαλβασιώτη. Ο κ. Παπακώστας σήκωσε ήδη δύο παίχτες για προθέρμανση, ένας μέσος και ένας επιθετικός. Ο Μπαϊκαρά και ο Κωνσταντινίδης προθερμαίνονται. Προφανώς κάποια στιγμή θα χρησιμοποιήσει κάποιον από τους δύο. Έχει λοιπόν κάποιες σκέψεις για αλλαγές. Πανσεραϊκός, ο οποίος μπορεί να έχει περισσότερη ώρα την μπάλα, ενώ εσείς βλέπετε τον Ντενίς Μπαϊκαρά, τον έναν από τους δύο παίκτες τους οποίους έκανε αναφορά πριν από λίγο ο Κώστας. Ο Πανσεραϊκός μπορεί να έχει περισσότερη ώρα την μπάλα στην κατοχή του, να είναι η ομάδα που κυκλοφορεί περισσότερο, να και ο Σωτήρης Κουσταυνίδης. Πλην όμως λείπει η ταχύτητα στην ανάπτυξη, ενώ τώρα στους δύο που προθερμαίνονται προσθέθηκε και ο Χέρος, ο Χιλιανός, νάτος κι αυτός. Του λείπει η ταχύτητα του Πανσεραϊκού. Χαρακτηριστικό είναι ότι δεν απείλησε ουσιαστικά μέχρι τώρα που έχει παιχτεί παιχνίδι την εστία του Δασκαλάκη. Μόνη του δίωδος, διέξοδος, η επιθετική προσπάθεια είναι οι στημένες μπάλες. Τώρα μία κίτρινη κάρτα στον Πιπίνη για το φάουλ που έκανε στον Πλασνέγκερ. 2-2 οι κάρτες. Καλιμάνης και Πιπίνης για τον Πανσεραϊκό, σωστή υπόδειξη βεβαίως του Ντάκου. Και από την άλλη πλευρά Πλασνέγκερ και Ζούνιορ για τον Εργοτέλη. Ορφανός. Καλή. Πιπίνης. Κουκουλιάς αφήνει στον Αμπακαρή. Ζουντή. Βρίσκει τρόπο να περάσει την μπάλα στον Αμπουμπακαρή. Πήγε γρήγορα ο Ορφανός και έκοψε. Πλάγιο out τώρα για τον Εργοτέλη. Ζούνιορ με τον Πλασνέγκερ. Βοσκόπουλος μάλλον εύκολα. Ζουντή. Αμπουμπακαρή έξυπνα έβαλε το σώμα του για να περάσει η μπάλα. Πιπίνη στο γέμισμα σε ένα χώρο όπου ο Κουκουλιάς πάει στην μπάλα. Υπόδειξη από τον Ντάκο. Τη χρησιμοποίησε το χέρι του. Ξανά η προηγούμενη φάση.
Έχω την εντύπωση πάντως ότι η μπάλα πρέπει να βρει και στο κεφάλι του Κουκουλιά, πλην όμως μετά κούμπησε στο χέρι του και επειδή ήταν προτεταμένο ίσως αυτό να του χρέωσε ο διαιτητής και το έδειξε και την κίτρινη κάρτα. Δυνατή μονομαχία Ρωμάνο Ζουντή, ευτυχώς δεν χτύπησε κάποιος από αυτή. Και ο Εργοτέλης με το φραγκουλάκι, το σουτ, η κόντρα, το κόρνερ. Εδώ είναι ο Φραγκουλάκης, αυτός είναι ο Πιπίνης. Κόρνερ για τον Εργοτέλη. Ενώ είναι αξιοσημείωτη και η προσέλευση του κόσμου του Πανσεραϊκού, θα πρέπει να το πούμε αυτό. Με δύσκολες καιρικές συνθήκες, με όχι και πολύ ζεστό τον κόσμο, τα αποτελέσματα έχουν έρθει και πάλι στο γήπεδο, ενισχύουν την ομάδα του Πανσεραϊκού. Κόρνερ για τον Εργοτέλη, πολύ φάλτσο από την εκτέλεση του Ρωμάνο, έδιωξε ο Καλέν. Πίσω από τον Γελαδάρη στο δασκαλάκι, ενώ πεσμένο στην περιοχή του Κοταρά είναι ο Γιαλούσης, νάτος. Από την πρόθεσή του στην προηγούμενη φάση, γι' αυτό και ο Ζούνιορ πετάει την μπάλα σε πλάγιο out. Και έχουμε και μικρή διακοπή στο παιχνίδι, προκειμένου να παρασχεθούν αν απαιτείται οι πρώτες βοήθειες στον αμυντικό του Εργοτέλη. Ξανά η εκτέλεση του κόρνερ. Γιαλούς ανάμεσα σε τρεις. Δεν έχει πάντως τίποτα, σηκώνεται, συνεχίζει κανονικά. Και ένα όμορφο επίσης, ένας όμορφος συνδυασμός πλάνων, ο πατέρας και ο γιος. Ορφανός. Το πλάγιο out είναι για τον Εργοτέλη, απλώς υπάρχει μια μικρή διακοπή. Γιατί πρέπει ο Δασκαλάκης να διώξει μια μπάλα που βρίσκεται πίσω από την εστία του, αυτό του Ιπποντάκος. Πάμε για 1 λεπτό επιπλέον χρόνο στο παιχνίδι. Σε λίγο θα υποδειχθεί από τον τέταρτο. Παγκουρά, όμορφη προσπάθεια. Κουκουλιά στρώνει για το Ζουντί, το σούτ, ο Δασκαλάκης στην πρώτη ουσιαστικά στιγμή που απειλήθηκε σοβαρά μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Σε αυτή την προσπάθεια του Ζουντί ήταν και η πρώτη στιγμή που ο Παγκουρά κατόρθωσε να ξεφύγει από τις δαγκάνες της άμυνας του Εργοτέλη και να ξεκινήσει μια επίθεση. Μετά πήγε μπάλα στον Κουκουλιά, την έστρωσε στο Ζουντί. Ο Δασκαλάκης πάντως ήταν σε ετοιμότητα. Μπούντιμιρ με τον Βοσκόπουλο, φάουλ από τον Κροάτη. Εδώ. Κλασνέγκερ. Υπό την πίεση του Πιπίνη κάνει λάθος ο Δικόζης. Ψάχνει στήριγμα, του το δίνει ο Καλή. Ο Ζουντί χάνει. Ο Ρωμάνο με όμορφες κινήσεις. Να το και το λεπτό. Και μια πολύ δυνατή μονομαχία του Καλή με το Ρωμάνο. Ο Ρωμάνο που δείχνει να πονά από τον τρόπο με τον οποίο μπήκε ο Καλή στη φάση. Κίτρινη κάρτα πάντως για τον παίχτη του Πανσεραϊκού. Η τέταρτη για τους γηπεδούχους μετά από αυτές που είδαν ο Καλιμάνης, ο Κουκουλιάς και ο Πιπίνης.
Ο Ρωμάνο δεν έχει τίποτα, συνεχίζει κανονικά από αυτή τη δυνατή κόντρα. Το φάουλ για τον Εργοτέλη. Ο Ζούνιορ έδιωξε ο Παγκουρά που είχε γυρίσει να βοηθήσει και το έκανε. Σούτ από το Φραγκουλάκι πάνω στον Κεφαλούκο, ο οποίος είναι πεσμένος και στον αγωνιστικό χώρο. Τελευταία φορά που σφυρίζει για το πρώτο ημίχρονο ο Ντάκος. Προφανώς αυτό που του λένε οι παίκτες του Πανσεραϊκού ήταν γιατί δεν άφησες το παιχνίδι τώρα που βγαίναμε στην αντεπίθεση. Ο διαιτητής όμως είναι ο χρονομέτρης του παιχνιδιού και ενώ εδώ εσείς βλέπετε τον Κεφαλούκο που δέχεται τις περιποιήσεις του ιατρικού team του Εργοτέλη. Αυτά από εμάς για το πρώτο ημίχρονο στις ΣΕΡΕΣ. Ένα πρώτο ημίχρονο που δεν είχε πάρα πολλές φάσεις, ενώ εσείς βλέπετε πως η μπάλα βρήκε με δύναμη τον Κεφαλούκο. Δεν έχει τίποτα το παιδί, συνεχίζει κανονικά. Το δεύτερο ημίχρονο, το οποίο αναμένεται με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί αυτό το 0-0 αφήνει ανοιχτό στους λογαριασμούς. Οπότε θα έχουμε πολλά να πούμε όταν επιστρέψουμε και πάλι στο δημοτικό στάδιο των ΣΕΡΕΣ. Με την είσοδο των δύο ομάδων και των διαιτητών στο γήπεδο για την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Δεν υπάρχει σκορ στο πρώτο. Ο Πανσεραϊκός με τον Εργοτέλη έχουν μείνει στο 0-0. Εδώ προλάβατε να δείτε σε ένα πέρασμα από την οθόνη τα στατιστικά του παιχνιδιού, ενώ εσείς έχετε και μία εικόνα, γιατί δουλεύουν για μία μετάδοση πάρα πολλά άτομα και βλέπετε εδώ χαρακτηριστικά και που είναι σκαρφαλωμένοι και κάποιοι από τους οπερατέρ για να έχετε όσο το δυνατόν καλύτερη κάλυψη του γεγονότος. Να και τα νούμερα που συνοδεύουν τις προσπάθειες των δύο ομάδων στο πρώτο ημίχρονο. Το 0-0 βεβαίως είναι από τα πιο σημαντικά, αν και θα θέλαμε να μην σφραγίζουν δύο μηδενικά ένα παιχνίδι. Επίσης σημαντικό το σύνολο των φάουλ, 33 είναι πολλά για ένα πρώτο ημίχρονο. Αν συνυπολογίσει κάποιος τις δύο ομάδες, δύσκολα μπόρεσαν να βρουν ρυθμό στο παιχνίδι τους, να το κάνουν γρήγορο. Βάλτε και τις διακοπές από τα 33 φάουλ. Καταλαβαίνετε ότι στο πρώτο ημίχρονο δεν παίχτηκε και πολύ ποδόσφαιρο. Δεν παίχτηκε και καλό ποδόσφαιρο ανάμεσα στους δύο σημερινούς αντιπάλους. Ο Εργοτέλης βέβαια μοιάζει να ικανοποιείται περισσότερο με αυτό το 0-0 και το ρυθμό που έχει πάρει το παιχνίδι, έναν αργό ρυθμό. Φαίνεται να τον βολεύει το 0 στην άμυνα. Εκεί άλλωστε έχει και απουσίες. Δεν είναι ο Χίμπλιγκερ, δεν είναι ο Μαουρίσιο, δεν είναι και ο Κένετι, δεν είναι και ο Κορδονούρης. Γι' αυτό ίσως και ο Καραγεωργίου έβαλε και τον Ορφανό ως έναν επιπρόσθετο παίχτη στην αμυντική του γραμμή. Από την άλλη πλευρά ο Πανσεραϊκός θέλει οπωσδήποτε να φτάσει επιτέλους για τον ίδιο σε μια εντός έδρας επιτυχία. Δεν το έχει κάνει στα προηγούμενα παιχνίδια μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα. Ο κόσμος ενισχύει και αυτός όσο μπορεί την προσπάθεια, είτε εντός γηπέδου είτε εκτός, από τις ιδιωτικές σουίτες όπως μπορούμε να πούμε, στις παρακείμενες πολυκατοικίες, που οι περισσότερες από αυτές έχουν αρχίσει να παίρνουν και δικαίως χρώμα Χριστουγέννων, πλησιάζουν οι γιορτές. Η σφυρίχτρα στο στόμα του Ντάκου, έτοιμος ο Ξανθιώτης για το πρώτο σφύριγμα για το δεύτερο μέρος. Ας ελπίσουμε ότι θα γίνει ένα καλύτερο παιχνίδι από ό,τι στο πρώτο. Το παιχνίδι άρχισε με τον Πανσεραϊκό να είναι στη σέντρα και στην πρώτη επίθεση. Καλιμάνης δεν πέρασε η παλιά για το Ζουτί. Πλάγιο out για τους γηπεδούχους. Οι δύο ομάδες που συνεχίζουν χωρίς αλλαγή το παιχνίδι. Παπακώστας και Καραγεωργίου εορτάζουν σήμερα. Νίκος Καραγεωργίου. Κρατούν στο τερέν τους παίχτες που επέλεξαν και για την αρχή στις πρώτες δεκάδες που έδωσαν στο διαιτητή. Πάμε στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Εκτός από τους τρεις παίκτες που είχαν αρχίσει να προθερμαίνονται από το πρώτο μέρος για τον Πανσεραϊκό και συνεχίζουν τώρα με την έναρξη του δεύτερου, τρεις παίκτες, Ροτζέριο, Βακουφτσής και Κουτσιανικούλης, σηκώθηκαν για τον Εργοτέλη για προθέρμανση. Καλή στον Καλιμάνη. Σκάβει την μπάλα για το Ζουτί. Είναι σε καλή θέση. Κάνει την τρίπλα στον Ορφανό. Μπακουρά παίρνει στη φάση. Οι κόντρες θα βγάλουν κερδισμένο το Ζούνιορ τελικά που διώχνει. Ο Μπουμπακαρί θέλει να μπει με δύναμη στη φάση, στη διεκδίκηση της μπάλας. Ο Πανσεραϊκός που θέλει να μπει πιο δυνατά. Να ο Μπακαρί τώρα. Οι προσποιήσεις για να βρει ελεύθερο χώρο για το σούτ το έκανε με το δεξί out. Πιάνει το δεξί αστράγαλο. Ίσως
Αυτό είναι που τον ενοχλεί και όλη την εβδομάδα. Θυμίζουμε ο Μπακαρί είχε τραυματιστεί στο παιχνίδι της προηγούμενης αγωνιστικής με τον Άρη. Έκανε μια προετοιμασία μετεμποδίων ο Γκανέζος για να προλάβει το παιχνίδι. Το πρόλαβε, θα έλεγε κανείς, στο τσακ. Δεν είναι όμως και 100% έτοιμος. Παρ' όλα αυτά σφίγγει τα δόντια, παίζει. Και ο Πανσεραϊκός σε μία ακόμη επίθεση. Καλιμάνι, Ζουντή. Η μονομαχία του Ζουντή με τον Γελαδάρη. Έμεινε όρθιος ο επιθετικός του Πανσεραϊκού. Εκεί που έστειλε την μπάλα όμως δεν είναι κανείς για να γίνει επικίνδυνος. Στο δεύτερο δοκάρι. Ανέβηκε και ο Πιπίνης για να πιέσει ψηλά. Πλάγιο out για τον Εργοτέλη. Πλασνέγκερ. Ο Γκουνσότο, ο οποίος θα μπορούσε να βάλει την ομάδα του σε θέση οδηγού στο παιχνίδι. Έχασε ένα τετατέτ στο 5 και μετά ένα σουτ από καλή θέση αργότερα. Οι δύο καλές ευκαιρίες του Εργοτέλη στο πρώτο ημίχρονο. Η σέντρα από τον Πιπίνη, κακή. Η μπάλα πέρασε out στην τροχιά της. Καθ' υπόδειξη του πρώτου βοηθού του Σαραϊδάρη. Θυμίζουμε βεβαίως ο Δημήτρης Σαραϊδάρης μαζί με τον συνονόματό του Μποζατζίδη και τον κύριο Βασάρα ήταν οι τρεις εκπρόσωποι της ελληνικής διαιτησίας στο πρόσφατο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, στο πρόσφατο Euro. Όλοι από τη Θεσσαλονίκη. Αφήνει ο Ντάκος το πλεονέκτημα. Υπήρχε φάουλ υπέρ του Πανσεραϊκού. Η μπάλα όμως έφτασε στον Γκουγκουλιά. Άφησε το παιχνίδι, το άφησε ο Ξανθιώτης. Τώρα ο Πιπίνης. Η σέντρα, ο Μπακαρί βρέθηκε πεσμένο στον αγωνιστικό χώρο. Ακούστηκαν κάποιες φωνές. Ο Μπακουρά, με συγχωρείτε, όχι ο Μπακαρί. Και ξανά η προηγούμενη φάση. Υπάρχει τράβημα πάντως στη φανέλα του επιθετικού του Πανσεραϊκού. Το γεγονός όμως ότι έπεσε σε δεύτερο χρόνο ίσως να ήταν αυτό που έκανε τον Ντάκο να αφήσει το παιχνίδι. Πάντως το τράβημα στη φανέλα υπάρχει. Ο Παγκουρά όμως έδωσε την εντύπωση ότι θέλει να συνεχίσει το παιχνίδι. Πανσεραϊκός, ο οποίος γενικώς έχει πάρα πολλά παράπονα από τη διαιτησία σε αρκετά παιχνίδια μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα. Μπούντιμιρ. Καλέν πίσω. Κοταράς στον Καλή. Ξανά η προηγούμενη φάση. Είναι ξεκάθαρο το τράβηγμα στην φανέλα του Παγκουρά από τον Γελαδάρη. Μια φάση η οποία καταγράφεται στο φιλμ του παιχνιδιού. Και βεβαίως έχετε και εσείς την ευκαιρία για σαφέστατα συμπεράσματα από τα διαδοχικά replay του Αλφα. Επαναλαμβάνουμε όμως το γεγονός ότι ο Παγκουρά δεν σταμάτησε την προσπάθειά του, αλλά στη συνέχεια θέλησε να εκβιάσει κάτι, ενώ στην αρχή υπήρχε παράβαση. Ίσως ήταν αυτό που εδώ δικαιώνει τον Ντάκο για την απόφαση του να αφήσει το παιχνίδι, όμως το τράβημα στη φανέλα του επιθετικού του Πανσεραϊκού από τον Γελαδάρη υπάρχει. Τώρα ένα φάουλ για τον Εργοτέλη. Το κέρδισε ο Ρωμάνο ξανά. Πέρασε η μπάλα, όχι ο παίχτης. Πάμε στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Οι οδηγίες από τους δύο προπονητές σε πρώτη φάση, από τον Γιάννη Παπακώστα, συνέχεια αυτόν που έδινε στο τέλος του πρώτου μέρους για πίεση ψηλά. Και αντίστοιχα, οι οδηγίες από τον Νίκο Καραγεωργίου, που είναι γενικά έρμος, δεν έχει σηκώθει πολλές φορές από τον πάγκο, να μην δίνουν χώρο, να απομακρύνονται από την περιοχή τους, να μην επιτρέπουν αυτό το pressing των γηπεδούχων. Ο Νίκος Καραγεωργίου, ο οποίος αφήνει την ομάδα του όχι απλώς με τους ίδιους παίκτες, αλλά και με την ίδια διάταξη, δεν έχει λόγο να την αλλάξει.
Ο Παπακώστας ίσως να έχει λόγο από τη στιγμή που είναι αυτός που κυνηγάει. Δείχνει ο Πανσεραϊκός πιο πολύ ότι ενδιαφέρεται για να βγει μπροστά για ένα γκολ. Και αυτός δεν έχει αλλάξει πράγματα σε σχέση με το πρώτο μέρος. Ίσως αυτό που ζητάει να είναι περισσότερη ταχύτητα στην ανάπτυξη, κάτι που ο Πανσεραϊκός δεν είχε στο πρώτο ημίχρονο. Έκοψε ο Πιπίνης, να ο Κουκουλιάς, ο οποίος θέλει να γίνει επικίνδυνος. Έκανε καλό το πέρασμα, τον πρόλαβε όμως ο Γιαλούς τελευταία στιγμή. Από το λάθος της άμυνας του Εργοτέλη, ο Κουκουλιάς μπήκε στη μεγάλη περιοχή των φιλοξενούμενων, τον πρόλαβαν τελευταία στιγμή. Να και πάλι ο Κουκουλιάς, έκανε το γύρισμα, Γελαδάρης διώχνει μακριά. Πανσεραϊκός που μπήκε διαφορετικό σίγουρα στο παιχνίδι, με μεγαλύτερη διάθεση για πίεση σε σχέση με το πρώτο ημίχρονο. Πλάγιο out για τον Εργοτέλη. Κάλυψε σωστά την μπάλα ο Γελαδάρης. Ζουντή. Διώχνει ο Κεφαλούκος. Ζουντή, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι με ένα παπούτσι. Το αριστερό του έχει βγει. Είναι πεσμένος στον αγωνιστικό χώρο και ο Μπουσότο. Γι' αυτό ο Βοσκόπουλος πέταξε την μπάλα σε πλάγιο out. Εδώ πρώτο σκόρερ του Εργοτέλη. Και αυτή είναι η φάση, η προηγούμενη μονομαχία του Νιγηριάνου. Μικρή διακοπή στο παιχνίδι προκειμένου να παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες συγγνώμη, στον Ογκουσότο. Οι δύο προπονητές με την δική τους αγωνία παρακολουθούν το παιχνίδι. Καραγεωργίου, ο οποίος μεθαύριο έχει γενέθλια, γίνεται 46 χρονών. Ενώ σε λίγες μέρες στις 10 Δεκεμβρίου γενέθλια και ο Παπακώστας. Συμπληρώνει τα 40 χρόνια ζωής, από τους πιο νέους σε ηλικία βεβαίως προπονητές της Super League. Αυτός είναι ο Ασάρε. Τώρα είναι ένας παίκτης ο οποίος ενδιαφέρει τον Πανσεραϊκό. Είναι εδώ σήμερα. Ο Κώστας Καλαβασιώτης μπορεί να μας δώσει περισσότερες πληροφορίες για τον Γκανέζο, αν δεν κάνω λάθος, Κώστα, με σουηδική υπηκότητα. Ναι, με σουηδική υπηκότητα. Έχει αγωνιστεί για κάποια παιχνίδια και στην εθνική ομάδα της Σουηδίας. Έπαιζε στην Djurgården. Είναι πολύ έμπειρος παίκτης. Θεωρούν ότι είναι μια εξαιρετική περίπτωση. Την εξετάζουν και συζητούν επ' αυτής επί επικείμενης συνεργασίας αύριο. Από αύριο όμως. Να τελειώσει το παιχνίδι πρώτα. Εδώ βέβαια σε αυτό το replay θα μπορούσε από κάτω να γράψει κάποιος ένα quiz. Βρείτε ποιο είναι το άθλημα, με πόση δύναμη διεκδίκησαν την μπάλα 4 παίκτες. Ο πιο δυνατός από όλους και ίσως και πέραν του δέοντος ο Μπαγκουρά έκανε το φάουλ. Φάουλ για τον Εργοτέλη, ο Γιαλούσης το εκτελεί. Καλή με τον Ογκουνσότο. Κόρνερ λέει ο Ντάκος από αυτή την μονομαχία των δύο παιχτών. Πάμε σε αυτό το replay. Νομίζω ότι η μπάλα και πραγματικά έτσι είναι, βγαίνει από το δεξί πόδι του Ογκουνσότο. Δεν είναι corner, είναι out. Μπερδεύτηκε εδώ ο διαιτητής. Η μπάλα πάντως στήθηκε στη γωνία και αρκετός κόσμος στην περιοχή του Κοταρά για αυτό το corner του Εργοτέλη. Εκτελεί ο Ρωμάνο το γύρισμα της μπάλας, αυτογκόλ από τον Πακουρά που είχε γυρίσει να βοηθήσει. 0-1 για τον Εργοτέλη. Ο Πακουρά γύρισε να βοηθήσει την άμυνά του. Σε αυτόν πρέπει να βρει και η μπάλα για να πάει στην εστία του Ανίμπορ βεβαίως να αντιδράσει Κοταρά. Πλην όμως σημειώνουμε κάτι το οποίο έδειξε και το replay της προηγούμενης φάσης, αλλά ας πάμε στο πώς μπήκε η μπάλα στα δίχτυα και τα υπόλοιπα τα λέμε μετά. Περνάει από αρκετό κόσμο και πράγματι από το δεξί πόδι του Πάκουρα
η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα του Κοταρά. Θα πρέπει πάντως να σημειώσουμε κάτι που είχαμε πει και πριν την εκτέλεση του κόρνερ, ότι η μπάλα στήθηκε κακώς στη γωνία, μάλλον μπερδεύτηκε ο διαιτητής. Είχε περάσει εκτός παιδιάς από το πόδι του Γκουνσότο και όχι του Καλή. Να λοιπόν που ο Πανσεραϊκός είναι αναγκασμένος σε ένα ακόμη παιχνίδι να κυνηγήσει το σκορ στην έδρα του. Πάμε στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Το Χέρες, μάλλον κάλεσε κοντά το Χέρες ο Παπακώστας να ετοιμαστεί. Θα μπει σε λίγο στο παιχνίδι. Θα είναι η πρώτη αλλαγή για να ενισχύσει την αριστερή πτέρυγα. Το είχαμε επισημάνει από τα πρώτα λεπτά. Η απουσία του Τάντιτς δημιουργεί προβλήματα. Δεν καλύφθηκε από τον Πιπίνη αυτή η πλευρά. Δεν μπόρεσε να πάρει κάτι ο Πανσεραϊκός. Και αναγκαστικά τώρα πρέπει να εκμεταλλευτεί ό,τι μπορεί για να ξεφύγει από εκεί που βρίσκεται, με την πλάτη στον τοίχο. Ο Εργοτέλης, με τον τρόπο που είδατε λίγο πριν, είναι στη θέση του οδηγού. Έχει πάρει προβάδισμα στο σκορ με το αυτογκόλ του Παγκουρά. Και τώρα είναι στην επίθεση με τον Ρωμάνο. Θέλει να βρει στην κίνηση τον Μπούντιμιρ. Αυτός τρώνει στο φραγκουλάκι, ανεβαίνει ο Γελαδάρης για να βοηθήσει. Μπούντιμιρ. Ο συνδυασμός, ο Γελαδάρης, σταματάει η επίθεση για offside. Πάμε στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Θα πάρει θέση αμυντικού ο Χέρες, θα πάρει τη θέση του Βοσκόπουλου. Προφανώς δεν χρειάζεται περαιτέρω 3 κεντρικούς αμυντικούς ο Παπακώστας για να λειτουργήσει η ομάδα καλύτερα από τη μέση και μπροστά. Πανσεραϊκός, ο οποίος είναι υποχρεωμένος βεβαίως να ενισχύσει την επίθεσή του. Ο Χιλιανός, ο Χέρες, νάτος εδώ, ετοιμάζεται όπως μας προετοίμασε και ο Κώστας Χαλβατσιώτης να περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Θα αδειάσει λίγο το κέντρο της άμυνας. Ο Παπακώστας θέλει πιο γρήγορη ανάπτυξη. Ο Εργοτέλης είναι μπροστά στο σκορ με το αυτογκόλ του Παγκουρά. Εδώ ο Χέρης στην πρώτη του επαφή με την μπάλα, με αντίπαλο τον Ζούνιορ, τον Βραζιλιάνο. Ο Πιπίνης άφησε στο Διγκόζι. Ο Ζουντί για τον Παγκουρά. Εδώ είναι σωστή νομίζω η υπόδειξη από τον Ντάκο. Τον είχε αγκαλιάσει ο Φραγκουλάκης στην προσπάθεια που έκανε ο Παγκουρά να απελευθερωθεί από το μαρκάρισμα του κεντρικού αμυντικού του Εργοτέλη. Η μπάλα θα στηθεί σε ένα πλεονεκτικό σημείο για τον ξανά η προηγούμενη φάση, το φάουλ από τον Φραγκουλάκη. Καλή θέση σίγουρα για τον Πανσεραϊκό. Εδώ που στείνεται η μπάλα. Όλα αυτά δευτερόλεπτα πριν τη συμπλήρωση μιας ώρας παιχνιδιού στις Σέρρες. Θυμίζουμε λίγα λεπτά πριν ο Εργοτέλης πήρε προβάδισμα με το αυτογκόλ του Παγκουρά. Ο Τάκος βάζει το τείχο στη σωστή θέση. Ο Δασκαλάκης φροντίζει ώστε να του καλύψουν οι παίχτες εκεί την μία πλευρά της εστίας του. Ο Χέρες μπορεί να είναι κρύος, είναι αυτός όμως που πάει κοντά στην μπάλα μαζί με τον Παγκουρά. Ποιος θα είναι ο εκτελεστής, ποιος από τους δύο? Ο Χέρες είναι αυτός που θα δοκιμάσει. Ο Δασκαλάκης πετάει την μπάλα κόρνερ. Η μπάλα πήγε στην γωνία που περίμενε εκεί ο Δασκαλάκης. Τη γωνία που διάλεξε να κλείσει ξανά εδώ. Με εντυπωσιακό τρόπο η απόκρουση από τον τερματοφύλακα του Εργοτέλη. Από την απευθείας εκτέλεση φάουλ του Χιλιανού. Του Χέρετ. Ζουντί στην κεφαλιά. Όχι όπως θα ήθελε. Φραγκουλάκης υπό την πίεση του Καλή. Αφήνει ο Σαραϊδάρης στη φάση που έγινε μπροστά του. Και το πλάγιο out είναι για τον Πανσεραϊκό. Γρήγορα ο Μπακαρί για τον Ζουντί. Βρήκε τρόπο να γυρίσει την μπάλα. Σε ετοιμότητα ο Δασκαλάκης μπλόκαρε. Πλάγιο out τώρα για τον Εργοτέλη.
Γαλαδάρης πηγαίνει να το εκτελέσει. Βιγκόζης διώχνει. Παγκουρά σε μια ακόμη δυνατή μονομαχία με τον Κεφαλούκο. Μπούντιμιρ. Κάνει κίνηση ο Φραγκουλάκης. Αυτόν σημαδεύει ο Κροάτης. Ο Φραγκουλάκης στο γύρισμα. Περνάει από αρκετούς. Η μπάλα διώχνει ο Χέρες. Και ο Ζούνιορ με περίτεχνο τακουνάκι δίνει στον Πλάσνεγκερ. Η σέντρα από τον Ρωμάνο. Καλή χωρίς πίεση. Διώχνει ο Εργοτέλης που παραμένει ψηλά. Ρωμάνο. Από Μπακαρί τώρα. Καλιμάνης. Κουκουλιάς. Πανσεραϊκός ο οποίος θέλει να βρει διαδρόμους σε μια καλοστημένη πάντως άμυνα του Εργοτέλη. Και εκτός από τους διαδρόμους και ψυχολογία, όπως σωστά προσθέτει στην ενδοεπικοινωνία Κώστας Χαλβατσιώτης, γιατί Κώστα είναι δύσκολο για τον Πανσεραϊκό εντός έδρας να είναι αναγκασμένος σε ένα ακόμη παιχνίδι να κυνηγάει. Γιάννη, πέρα από τις διαμαρτυρίες για τη φάση του αυτογκόλ άρχισε από κόρνερ που δεν υπήρχε, όπως ανέλησε και με τη βοήθεια των replay, γιατί υπάρχουν διαμαρτυρίες ακόμα και προς τους διαιτητές όσο μπορούν να πλησιάσουν κάποιοι εδώ προς τα κάγκελα τέλος πάντων. Πάγωσε και ο Παπακώστας, έχει παγώσει ο κόσμος σε εξέδεση, είναι διαφορετική ατμόσφαιρα αμέσως μετά τον γκολ και δεν ξέρω πώς θα σηκώσει το ηθικό των παικτών του προπονητή του Πανσεραϊκού. Όση ώρα μας έλεγε αυτά τα πράγματα για τον ο Κώστας Χαλβατσιώτης, εσείς βεβαίως είχατε και από μια κάμερα πίσω από την εστία την ευκαιρία να διαπιστώσετε για το λάθος εκεί του διαιτητή στην υπόδειξη του κόρνερ και μετά βέβαια την συνέχεια της φάσης και το γκολ. Ο Εργοτέλης, ο οποίος με ανεφασμένη σίγουρα την ψυχολογία μετά το γκολ στέκεται πιο καλά στο γήπεδο και αναφερόμαστε στο μέρος του δευτέρου ημιχρόνου, γιατί στο πρώτο ημίχρονο ο Εργοτέλης ήταν σίγουρα η ομάδα η οποία με πολύ καλή αμυντική διάταξη πήρε μάλλον εύκολα, κρατούσε το 0 στην εστία της. Κώστα, να τα πούμε τώρα ή μετά το κόρνερ? Πολύ γρήγορα μέχρι να εκτελεστεί ότι θα μπει και ο Σωτήρης Κωνσταντινίδης σε πολύ λίγο, θα δούμε τις λεπτομέρειες αργότερα. Πάει δηλαδή ο Πανσεραϊκός και για δεύτερη αλλαγή. Είδατε και λίγο πριν το Σωτήρη Κωνσταντινίδη. Κόρνερ για τον Εργοτέλη. Καλοχτυπημένο, όχι και τόσο. Λάθος η δική μου εκτίμηση. Ο Ορφανός δεν μπορούσε στην πρόθεση του να προλάβει την μπάλα. Συνέχεια στο παιχνίδι από τον Κοταρά. Κεφαλούκος δεν διώχνει, Κουκουλιάς. Το στόπ από τον Φραγκουλάκη. Και μπροστινή παλιά τον Ογκουνσότο. Κοταράς δεν έδιωξε καλά, είναι όμως σε καλή θέση ο Καλέν. Και από τον Καλή, τον άλλον Γάλλο, πίσω στον Κοταρά. Γελαδάρης. Η μπάλα στον Καλιμάνη. Ο Κουκουλιάς στο Ζουτί. Πλάγιο άδειο το Πανσεραϊκό. Ναι, Κώστα Χαλβατσιώτη. Με επιθετικό, αντιεπιθετικό θα πάρει θέση του Κουκουλιά ο Σωτήρης Κωνσταντινίδης, ο έμπειρος επιθετικός, για να συνδράμει εκεί μπροστά που έχει ανάγκη ο Πανσεραϊκός. Θέλει να φρεσκάρει την επίθεσή του σίγουρα ο Γιάννης Παπακώστας με την είσοδο ενός αρκετά έμπειρου παίχτη, παρά το γεγονός ότι ο Σωτήρης Κωνσταντινίδης είναι λίγο πάνω από τα 30. Ξεκίνησε σε πολύ μικρή ηλικία την επαγγελματική του καριέρα από τον Ηρακλή. Καλιμάνης έκανε τη σέντρα, Ζουτί την πρώτη κεφαλιά. Παγκουρά έκανε το φάουλ πάνω στον Πλάσνεγκερ. Σε αυτή την προσπάθεια του Παγκουρά να πιάσει το ψαλίδι. Ξανά εδώ η προηγούμενη φάση. Το φάουλ από τον επιθετικό του Πανσεραϊκού. Σωστή υπόδειξη από τον Ξανθιώτη ρέφερη. Μπούντιμιρ.
Τον ακολούθησε ο Καλή και παραχώρησε το πλάγιο out. Ο Κροάτης, ο οποίος δείχνει να έχει κάποιες ενοχλήσεις από την προηγούμενη φάση. Όχι όμως κάτι σοβαρό. Ξανά. Ζούνιορ Ρωμάνο. Κερδίζει το πλάγιο out για τον Εργοτέλη. Ο Εργοτέλης, ο οποίος απέδειξε στο πρώτο ημίχρονο ότι δεν έχει πρόβλημα στις εξισώσεις, ας το πούμε έτσι, που του βάζει επιθετικά ο Πανσεραϊκός. Άρα θα πρέπει οι γηπεδούχοι να βρουν κάτι άλλο για να προβληματίσουν τον πολύ καλά στημένο σήμερα αμυντικά Εργοτέλη. Πλάγιο τώρα για τον Πανσεραϊκό. Από τον Χέρες η αλλαγή παιχνιδιού για τον Καλιμάνη. Κωνσταντινίδης, Αμπουμπακαρί. Η σέντρα, καλή σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, αφήνει ο Κεφαλούκος, άργησε να μπει στην φάση ο Παγκουρά. Και το πλάγιο out είναι για τους φιλοξενούμενους. Πανσεραϊκός όμως, ο οποίος θέλει να βγει και πάλι μπροστά με το χιλιανό των Χέρες. Δεν πέρασε η σέντρα από τον Πλασνέγκερ. Λάθος από τον Ζούνιορ. Καλή η παλιά για τον Ζουντί. Αφήνει ο Ορφανός, η μπάλα πέρασε out. Παπακώστας όρθιος, πίσω του στον πάγκο οι δύο παίχτες που άφησαν τις θέσεις τους στην εντεκάδα του Πανσεραϊκού. Ο Βοσκόπουλος και ο Κουκουλιάς, για να περάσουν ο Χέρες με τον Κωνσταντινίδη. Ο Νίκος Καραγεωργίου, ο Κώστα Χαλβατσιώτη δεν δείχνει κάποια πρόθεση. Βέβαια έχει σηκώσει τους παίχτες μας προανέφερες για προθέρμανση, όμως δεν δείχνει κάποια πρόθεση να αλλάξει κάτι, έτσι δεν είναι? Ναι, δεν είναι ικανοποιημένος. Αυτό φάνηκε, είπα και προηγουμένως, ότι από την αρχή του παιχνιδιού ήταν ελάχιστες οι παρατηρήσεις του, ελάχιστες οι οδηγίες του για τους παίχτες και κυρίως να μην δίνουν χώρο στους επιθετικούς Πανσεραϊκού. Από εκεί και πέρα το γκολ τον βοηθάει να υλοποιήσει αυτά τα σχέδια που έχει κάνει πρωτού αγώνα και είναι και γενικά ήρεμος. Νομίζω ότι το παιχνίδι για τον Καραγεωργίου πηγαίνει έτσι όπως το περίμενε. Βεβαίως είχε και την βοήθεια της τύχης στη φάση στην οποία προηγήθηκε ο Εργοτέλης, όμως από εκεί μετά φαίνεται να έχει διαβάσει καλά το παιχνίδι και περιμένει τον Πανσεραϊκό να του κάνει τις επιθέσεις έτσι όπως κάνουν οι γηπεδούχοι από την αρχή του παιχνιδιού, οπότε δεν αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα στα μετώπιστα, τουλάχιστον μέχρι τώρα. Καλιμάνης έκανε κίνηση ο Μπακαρί. Παλιά όμως δεν ήταν και τόσο καλή. Δικόζης τώρα. Λάθος, κυνηγάει το Γελαδάρι. Δεν πρόλαβε ο Γελαδάρης, το κόρνερ είναι για τους γηπεδούχους. Εδώ διαδοχικά πλάνα από δύο παλιές καραβάνες γενικώς του ελληνικού ποδοσφαίρου. Γελαδάρη και Δικόζη έχουν φάει γήπεδα με το κουτάλι στην πολύ γεμάτη σίγουρα καριέρα τους σε συμμετοχές. Κόρνερ για τους γηπεδούχους από Μπακαρί. Έδιωξε εύκολα ο Γελαδάρης. Πλάγιο άτου τώρα για τον Πανσεραϊκό. Αμπουμπακαρί. Μία ακόμη σέντρα, Δασκαλάκης. Πρόλαβε, κράτησε την μπάλα εντός παιδιάς. Θα ήταν κόρνερ αν έβγαινε. Πάμε στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Απλά σχετικά με τις προθέσεις του Γιάννη Παπακώστα πλέον σήκωσε και έναν ακόμη επιθετικό, βέβαια νεαρό σε ηλικία, τον Κούρτσα, για προθέρμανση. Το θέμα και για τον προπονητή του Πανσεραϊκού είναι αν θα θελήσει να κάνει μια αλλαγή τώρα, αν δηλαδή θα κλείσει τις αλλαγές του σχετικά νωρίς και να μην έχει δικαίωμα για άλλη μετά. Ο Ζουντί τώρα
στη μονομαχία με τον Ζούνιορ. Κωνσταντινίδης περιμένει ο Μπακαρί. Εκεί πήγε η μπάλα, η σέντρα, οι κόντρες, ο Ζούνιορ που διώχνει. Καλιμάνης για τον Κωνσταντινίδη. Γελαδάρης υποπίεση κερδίζει το πλάγιο out από την παρέμβαση του Κωνσταντινίδη. Πάμε στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Εκείνο που λέγαμε πριν περί ηθικού ισχύει περισσότερο βέβαια για τον παίχτη που βρέθηκε στην πιο δύσκολη θέση από τον Πανσεραϊκό, τον Μπαγκουρά. Μετά το αυτογκόλ έχει χαθεί. Φαίνεται ότι δεν μπορεί να συνειδητοποιήσει τι έγινε, πώς το έκανε αυτό και δεν έχει βοηθήσει καθόλου. Δεν έχει φανεί. Αυτά όλα βεβαίως είναι δώρα για τον Εργοτέλη, ο οποίος δέχεται με ευχαρίστηση για τον ίδιο το πώς πάει το παιχνίδι μέχρι τώρα. Καλιμάνης, ο οποίος ουσιαστικά ήταν αυτός που κέρδισε την κίτρινη κάρτα. Του Μπούντιμιρ εκτέλεσε γρήγορα το φάουλ, δεν είχε απομακρυνθεί ο Κροάτης. Σημειώνεται και το δικό του όνομα στο μπλοκάκι του Ντάκου. Πάντο ο Εργοτέλης μπροστά με το αυτογκόλ του Παγκουρά, 1-0 η κριτική ομάδα. Προηγείται του Πανσεραϊκού. Καλή. Ο Γάλλος για το Ζουντί. Κακό κοντρόλ. Και μπροστινή παλιά τώρα για τον Μπούντιμιρ. Ο Κοταράς είναι εκεί για να μπλοκάρει. Γρήγορα στον Καλιμάνη. Παπακώστας, ο οποίος έχει στείλει πλάγια δεξιά τον Αμπουμπακαρί, αφήνοντας τον κάθετο διάδρομο τον Χέρες, θέλοντας από τον Γκανέζο να κάνει κάτι καλό από εκεί. Τώρα είναι ο Κωνσταντινίδης, η σέντρα δεν ήταν καλή. Και να περνούσε όμως η μπάλα ήταν πολύ δύσκολο να τη βρούνε οι κρυμμένοι, ας μας επιτραπεί η έκφραση, Ζουντί και Παγκουρά, εγκλωβισμένοι στην πολύ καλή αμυντική διάταξη του Εργοτέλη. Θα βγει έξω η μπάλα γιατί έπεσε άσχημα ο Μπούντιμιρ πάνω στον Καλιμάνη, χωρίς βεβαίως να το θέλει ο Κροάτης. Εσείς βλέπετε τον επιθετικό του Εργοτέλη ξανά η προηγούμενη φάση. Περνάει η μπάλα και δείτε πώς πέφτει, χωρίς βέβαια να το θέλει το παιδί, πάνω στον Καλιμάνη, ο οποίος ευτυχώς δεν έχει κάτι για τον ίδιο. Αυτός που δείχνει να έχει πρόβλημα είναι ο Μπούντιμιρ. Θα του παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες και πάμε στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Ο Γκούρτσας που σας λέγαμε θα είναι η επόμενη και τελευταία αλλαγή. Έχει πάρει θέση στη γραμμή, στη μεσαία γραμμή. Σε λίγο θα ανακοινωθεί ποιου παίχτη τη θέση θα πάρει, γιατί και ο κύριος Πολατιάνο τέταρτος πήγε κοντά στη φάση εκεί του τραυματισμού των δύο παικτών. Πάντως σε λίγο θα κλείσει τις αλλαγές του και ο κύριος Παπακώστας. Για όσες ανοίξανε τώρα τους δέχτες και μπήκαν τώρα στην παρέα μας, αυτό είναι το γκολ. Αυτό είναι το γκολ του αυτογκολ του Παγκουρά που χωρίζει τις δύο ομάδες από την εκτέλεση κόρνερ του Ρωμάνο. Με αυτόν τον τρόπο είναι ο Εργοτέλης μπροστά στο σκορ μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Ναι, Κώστα. Θέση του Διγκόζη σε λίγο ο Γκούρτσας. Καλιμάνης και Μπούντιμιρ μπαίνουν και πάλι στο παιχνίδι. Δεν έχουν κάτι, ευτυχώς, που τους στερεί τη συμμετοχή στα λεπτά που απομένουν. Τι αλλαγή τώρα. Βγαίνει ο Δικόζης, αφήνει την θέση του στον Γκούρτσα. Πάμε στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Λογικά αυτή η αλλαγή θα επιφέρει και εσωτερική αλλαγή, καθώς βλέπουμε τον Αμπουμπακάρη να μπαίνει στον άξονα, στην μεσαία γραμμή, και τον Ζουντί να γυρνάει δεξιά για να πάει φουλ μπροστά ο Γκούρτσας. Ο Γκουνσότο σταμάτησε την κούρσα του και πάει στη μονομαχία με τον Πιπίνη. Φάουλ από τον Νιγηριανό του Εργοτέλη πάνω στον αριστερό μπακ του Πανσεραϊκού. Ο Μπακαρί, ο οποίος επέστρεψε στον κάθετο διάδρομο. Πάμε και πάλι στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Ο Βακουφτσής θα είναι η πρώτη αλλαγή, θα πάρει θέση του Μπούντιμιρ για τον Εργοτέλη. Κωνσταντινίδης θέλει να βγάλει τον Ζουντί στην πλάτη της άμυνας. Το κατάφερε η σέντρα. Πρόλαβε ο Δασκαλάκης τον Παγκουρά.
Πλάγιο out για τον Πανσεραϊκό. Και ο Καραγεωργίου, ο οποίος, όπως μας είπε ο Κώστας, έδωσε εντολή για την πρώτη αλλαγή και άλλαξε τον παίχτη την ώρα της αλλαγής. Όχι έξω ο Μπούντιμιρ, έξω ο Γκουνσότο. Πάμε στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Θα περάσει και ο Κοτσιανικούλης σε πολύ λίγο. Θα ενημερωθούμε τώρα για τον παίχτη που θα αντικαταστήσει. Ήταν πάντως ο Βακουφτσής που δόθηκε στον Πολατσιάνος, ο Μπούντιμιρ, ο παίχτης ο οποίος θα έβγαινε, και άλλαξε γνώμη ο Καραγεωργίου και τώρα αποσύρει τον Ογκουνσότο. Δεν ξέρω αν έχει κάποιο πρόβλημα βεβαίως. Το περιβραχύνιο του αρχηγού για τον Εργοτέλη πάει στο μπράτσο του Δασκαλάκη από τη στιγμή που ο Ογκουνσότο βγήκε από το παιχνίδι. Πανσεραϊκός, ο οποίος κυνηγάει και το χρόνο. Ο Εργοτέλης, ο οποίος θωρακίζεται. Το κόρνερ για τους γηπεδούχους. Ο Κωνσταντινίδης το εκτελεί. Καλοχτυπημένο κεφαλιά από το Ζουντί, ball out. Εδώ ο Ζουντί. Και ξανά η προηγούμενη φάση. Η εκτέλεση του κόρνερ, η κεφαλιά, η ball out. Καλέν. Ο Ορφανός δεν έδιωξε ψύχρεμα. Λάθος εκτίμηση από το Δασκαλάκι. Τι πήγε να κάνει εκεί. Έκανε τα εύκολα δύσκολα σε ένα χώρο που καίει η μπάλα. Από το γύρισμα του Γιαλούση είχε την ευχέρεια να την μπλοκάρει. Προτίμησε, το βλέπετε, και ο ίδιος διόρθωσε το λάθος του μετά. Πάντως ανησύχησε σφόδρα τους συμπαίκτες του. Πάμε στον Κώστα. Εκτός από τον Κουτσιανικούλη θα μπει και ο Ροτζέριο. Ήταν οι παίκτες που προθερμαίνονταν επί ώρα. Σε λίγο θα αποφασίσει ο Νίκος Καραγεωργίου για τους παίκτες που θα αντικαταστήσει. Μπούντιμιρ. Έβαλε στην πλάτη του τον Πιπίνη, ο οποίος όμως επιμένει και του παίρνει την μπάλα με όμορφη αμυντική προσπάθεια. Από Μπακαρί μπροστά. Ο Ορφανός με τον Παγκουρά, η δυνατή μονομαχία. Ο Παγκουρά, ο οποίος μπήκε στη φάση και το κέρδος του είναι το φάουλ. Ξανά η προηγούμενη φάση, δυνατή μονομαχία. Κέρδισε ο Παγκουρά την μπάλα από τον Ορφανό, ο οποίος στη συνέχεια επέλεξε να του κάνει φάουλ για να σταματήσει την προσπάθεια του επιθετικού των γηπεδούχων. Τώρα όλος ο Εργοτέλης είναι μέσα στην περιοχή του Δασκαλάκη, σε θέση άμυνας. Μοιράζονται τα ζευγάρια. Πάνω στην μπάλα είναι ο Μπακαρί και ο Χέρες. Χέρες, ο οποίος εκτελεί με δύναμη, κακοχτυπημένο το φάουλ. Έδιωξε εύκολα ο Βακουφτσής που είχε γυρίσει, ο Φραγκουλάκης με συγχωρείτε, που ήταν σε καλή θέση. Πάμε στον Κώστα Χαλβατσιώτη. Ο Ροτζέριο θα πάρει τη θέση του Ρωμάνο στην επόμενη διακοπή του παιχνιδιού. Κωνσταντινίδης όμορφη, η προσποίηση, κάνει το σουτ με τα αριστερό. Οι κόντρες σε μια πολυπρόσωπη αμυντική διάταξη για τον Εργοτέλη και η ξαφνική παλιά μπροστά για τον Φραγκουλάκη, τον οποίο κυνηγάει ο Καλή. Τώρα θα γίνει η αλλαγή για την οποία μας προετοίμασε ο Κώστας Χαλβατσιώτης. Βγαίνει από το παιχνίδι ο Ρωμάνο, ο οποίος έδειξε να κουράζεται έξω από τα νερά του. Από ένα σημείο και μετά δεν ήταν το ίδιο δραστήριος. Ο Καραγεωργίου το εντόπισε, τον αλλάζει. Βάζει τον Μάρτινς Ροτζέιρο εδώ. Βγαίνει ο Αργεντινός. Και στο παιχνίδι ο Βραζιλιάνος, ο Μάρτινς Ροτζέιρο. Το πλάγιο out είναι για τον Εργοτέλη. Ο Γελαδάρης βρίσκει τον Βακουφτσί. Χτύπησε μπάλα στο χέρι του. Φάουλ για τον Πανσεραϊκό. Το 0-0 παραμένει στο παιχνίδι του Όφη με τον Άρη.
Λασνέγκερ για τον Μπούντιμιρ. Όμορφες κινήσεις από τον Κροάτη. Βρήκε τον τρόπο να περάσει στον Ροζέιρο στην πρώτη του επαφή με την μπάλα. Τον έκοψε ο Καλέν. Και ο Κωνσταντινίδης τώρα, ο οποίος με τη μία θέλει να βρει στην κίνηση τον Κούρτσα. Στην πλάτη το Γιαλούσης. Κούρτσας επιμένει. Η μονομαχία θα βγάλει κερδισμένο τον παίχτη του Πανσεραϊκού που κερδίζει αυτό το πλάγιο out. Κινήσεις του Παπακώστα δεν χρειάζονται κάποιο σχόλιο. Σαφές το ότι ζητάει ο Έλληνας τεχνικός του Πανσεραϊκού. Καλιμάνης. Ορφανός διώχνει. Αουμπακαρί για τον Μπαγκουρά. Ζουντί. Ελίσσεται. Πήγε να βρει τον Μπαγκουρά. Ορφανός ήταν και πάλι εκεί για να δώσει λύση. Και ο Ροζέιρο που πετάει στον Μπούντιμιρ. Αυτός με τον Καλή. Ροζέιρο. Τον σταμάτησε ο Καλή. Τώρα ο Μπακαρί. Ζυγίζει τις επιλογές του. Δίνει στον Καλιμάνη. Δεν πέρασε η παλιά του. Τον κόβει και πάλι ο Γελαδάρης. Τρίτη προσπάθεια. Η μπάλα έφτασε στον Κωνσταντινίδη. Γελαδάρης γύρισε στο χώρο ευθύνης του για να καλύψει υπό την πίεση τώρα του Μπακαρί. Φάουλ υπέρ του Εργοτέλη. Ξανά η προηγούμενη φάση. Η δυνατή μονομαχία των δύο παιχτών. Τα νεύρα εντετωμένο. Ο Σαραϊδάρης το ξέρει, μπήκε ανάμεσά τους να τους ηρεμήσει. Φάουλ λοιπόν για τον Εργοτέλη. Γιάλουσης. Έκοψε ο Πιπίνης. Μπούντιμιρ. Φάουλ για τους φιλοξενούμενους. Το κέρδισε ο Κροάτης εδώ. Έχει τον τρόπο με το ύψος και τη δύναμη να κρατάει πίσω και τον Καλέν και τον Καλή. Ο Καραγεριού έβαλε και τον Βακουφτσί μπροστά στη θέση του Ογκουνσότο. Δεν γύρισε δηλαδή τον Εργοτέλη πίσω ώστε να δίνει την ευχέρεια και στους μπακ του Πανσεραϊκού να πηγαίνουν μπροστά. Πανσεραϊκός, ο οποίος συνεχίζει να ψάχνει τρόπο να ξεκλειδώσει την άμυνα του Εργοτέλη, χωρίς όμως να μπορεί να γίνει απειλητικός. Από Μπακαρί. Κακή παλιά. Πάμε στον Κώστα Γαλβατσιώτη. Ο Καραγεωργίου άλλαξε άλλη μία απόφαση σε σχέση με αλλαγή παίκτη και ενώ ετοιμαζόταν ο Κοτσιανικούλης έτοιμος με τη στολή του, τον τράβηξε να καθίσει στον πάγκο και είχε στείλει για προθέρμανση στο Μανθεάκη, τον οποίο θα χρησιμοποιήσει τώρα. Ετοιμάζεται ο Χάρης Μανθεάκης. Θα δούμε ποιανό παίκτη θα πάρει τη θέση. Εσείς είδατε τον Κοτσιανικούλη που κατά τα λεγόμενα και του Κώστα προφανώς δεν θα μπει στο παιχνίδι. Κωνσταντινίδης, μία ακόμη σέντρα και για μία ακόμη φορά διώχνει ορφανός. Κωνσταντινίδης, ο οποίος πήρε αρκετές προσπάθειες πάνω του από την ώρα που μπήκε στο παιχνίδι, θέλοντας να φρεσκάρει την επίθεση του Πανσεραϊκού. Εδώ είναι ο Βακουφτσής τώρα, ο οποίος θέλει να εκμεταλλευτεί το λάθος από τον Καλή. Νομίζω ότι η μονομαχία ήταν όμο με όμο, σωστά άφησε το παιχνίδι ο Ντάκος. Ζουντί. Ανέβηκε ο Καλιμάνης. Έκανε τη σέντρα, κέρδισε το κόρνερ. Κόρνερ για τον Πανσεραϊκό. Ο Καλιμάνης είναι αυτός που θα το εκτελέσει. Δασκαλάκης βγαίνει και κερδίζει στον αέρα τον Παγκουρά. Εδώ ο πρωταγωνιστής του παιχνιδιού μέχρι στιγμής,
ή αν θέλετε ένας από τους πρωταγωνιστές, όμως με έναν τρόπο που δεν το ήθελε ο ίδιος. Ο άνθρωπος δηλαδή που με ένα δικό του αυτό γκολ έβαλε τον Εργοτέλη μπροστά στο σκορ. Λάθος εκτίμηση τώρα στην άλλη πλευρά από τον Καλή, το κόρνερ για τον Εργοτέλη. Αργά αργά πηγαίνει ο Φραγκουλάκης προς την γωνία. Εδώ είναι αυτό που σας λέγαμε πριν, είναι η φάση του γκολ για τον Εργοτέλη. Ο Παγκουρά, ο οποίος ήταν άσχημα τοποθετημένος εκεί και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα της ομάδας του. Φραγκουλάκης λοιπόν στην γωνία για το κόρνερ για τον Εργοτέλη. Πέρασε από αρκετό κόσμο η μπάλα, έδιωξε ο Κούρτσας. Πιο μακριά ο Μπακαρί, σε ένα χώρο πάντως που δεν υπάρχει συμπαίχτης του, είναι ο Πλάσνεγκερ που με την αλληλοκάλυψη βρέθηκε στο κέντρο της άμυνας. Καλιμάνης, ορφανός. Ροζέιρο, οι προσποιήσεις από τον Βραζιλιάνο. Ο Ζούνιορ στον Πλάσνεγκερ που έχει αρκετό χώρο. Προωθεί το Αυστριακός. Φραγκουλάκης βρίσκει τον Πλάσνεγκερ, αυτός κάνει ένα σουτ πάνω στον Καλέν. Ζούνιορ, Φραγκουλάκης, πλάγιο out για τον Εργοτέλη. Μονομαχία έβγαλε κερδισμένο τον Φραγκουλάκη που έκανε το σούτ. Ο Κοταράς με αντανακλαστικά σωστά. Ο Μπούτιμιρ όμως παίρνει το rebound. 0-2 ο Εργοτέλης. Να εδώ ο Κροάτης, σκόρερ του δεύτερου τέρματος για τον Εργοτέλη. Ξανά η προηγούμενη φάση. Ο Κοταράς σε πρώτη φάση είχε απάντηση, σε δεύτερη όμως δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Στο σούτ του Μπούτιμιρ, ο Εργοτέλης, ο οποίος σε ένα πολύ κρίσιμο χρονικά σημείο του παιχνιδιού, πηγαίνοντας προς το τέλος του, παίρνει το δεύτερο γκολ και θα έλεγε κανείς πως είναι αγκαλιά με την νίκη. Ενώ ο σκόρερ γίνεται και αλλαγή. Στο παιχνίδι θα περάσει ο Ματθεάκης. Θα πάρει τη θέση του Μπούτιμιρ. Να θυμίσουμε, Κώστα, ότι ήταν να βγει ο Μπούτιμιρ και τελευταία στιγμή τον κράτησε στο παιχνίδι ο Νίκος Καραγεωργίου. Ακριβώς. Ήταν δηλωμένος να αντικατασταθεί όταν βγήκε τελικά ο Μπουσότο. Η έμπνευση, θα λέει κανείς, του Νίκου Καραγεωργίου, ενώ εσείς ξαναβλέπετε τον γκολ από την αντίθετη λήψη, από την προσπάθεια του Φραγκουλάκη και στη συνέχεια τον Μπούτιμιρ να πετυχαίνει τον γκολ. Θα έλεγε κανείς ότι η έμπνευση του Καραγεωργίου ήταν αυτή του Εμπολής. Έδωσε και το δεύτερο γκολ από τον Μπούτιμιρ στην ομάδα του Εργοτέλη. Είναι πεσμένο στον αγωνιστικό χώρο ο Φραγκουλάκης. Το παιχνίδι πάντως όλη αυτή την ώρα πεζόταν κανονικά. Και ο Πανσεραϊκός στο πλάγιο out. Ζουντή. Χέρες για τον Πιπίνη. Το παιχνίδι σταματά γιατί έχει πέσει μια φωτοβολίδα μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ενώ ο διαιτητής ο Ντάκος θέλει να ρεμίσει και τον Δασκαλάκη για την αντίδρασή του. Αν και βέβαια δεν μπορεί κανείς να ξέρει πού μπορεί να αντιδράσει ένας παίκτης ο οποίος είναι μέσα στο γήπεδο και έρχεται μια φωτοβολίδα από πίσω του.
Έχουμε μπει στις καθυστερήσεις, στο τρίλεπτο των καθυστερήσεων. Ο Εργοτέλης είναι αγκαλιά με μια πολύ σημαντική νίκη για την κριτική ομάδα μετά από 3 αγωνιστικές χωρίς ανάλογη επιτυχία. Η σέντρα από τον Ζουτή σε ένα σημείο που από τον καπνό της φωτοβολίδας πριν είναι δύσκολο να καταλάβει κανείς τι γίνεται, στην περιοχή του Εργοτέλη. Ο Ντάκος πάντως αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί. Φραγκουλάκης με πολλά χιλιόμετρα στο κοντέρ του σήμερα. Αμπουμπακαρί δεν πέρασε κάθε την παλιά για τον Κούρτσα. Από τον Πλασνέγκερ πλάγιο out για τον Πανσεραϊκό. Πανσεραϊκός ο οποίος κατά πως δείχνουν τα πράγματα δεν θα μπορέσει ούτε σε αυτό το παιχνίδι, σε αυτό το εντός έδρας παιχνίδι να πάρει μια νίκη. Φραγκουλάκης. Τελευταίο σφύριγμα από τον Τάκο. Το παιχνίδι τελείωσε. Ο Εργοτέλης είναι ο νικητής της σημερινής μονομαχίας εδώ στο δημοτικό γήπεδο των Σερών. Με ένα αυτογκόλ του Παγκουρά και ένα γκολ του Μπούτιμιρ κέρδισε 2-0 τον Πανσεραϊκό, αφήνοντας τη σεραϊκή ομάδα για 8ο παιχνίδι χωρίς νίκη και για ένα ακόμη χωρίς επιτυχία στο γήπεδό της. Ο Εργοτέλης, ο οποίος πρόσεξε πάρα πολύ την άμυνά του, δεν απειλήθηκε σχεδόν καθόλου από τον Πανσεραϊκό. Σε λίγο ερχόμαστε και πάλι για την αποφώνηση. 2-0 ο Εργοτέλης είναι ο νικητής της μονομαχίας σήμερα στις Σέρρες. Κέρδισε τον Πανσεραϊκό, επέστρεψε στις νίκες μετά από 3 παιχνίδια. Ο Πανσεραϊκός παραμένει χωρίς νίκη μετά από 8. Αυτό είναι το 1-0 με το αυτογκόλ του Παγκουρά. Έτσι άνοιξε τον δρόμο προς την νίκη ο Εργοτέλης και εδώ είναι το 2-0 από το σου του Φραγκουλάκη, Κοταράς και στη συνέχεια Μπούντιμιρ. Τίποτα περισσότερο από τις Σέρρες, από όλους όσοι εργάστηκαν για τη σημερινή μετάδοση. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ.